Μπουνεσάρα, Γινιουγκίνητου, καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Εκ μέρους της συντροφιάς των Βλάχων της Αθήνας, θα ήθελα να σας καλωσορίσω στη σημερινή μας εκδήλωση. Είναι η διάλεξη στο πλαίσιο των διαδέξεων που διοργανώνουμε σε συνεργασία με το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο. Σήμερα έχουμε την χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε τον καθηγητή κύριο Κωνσταντίνα. Είναι καθηγητής γλωσσολογίας του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, Βλάχος στην καταγωγή, Σαμαριναίος, έτσι. Διάσημος στην βλάχικη κοινότητα, μιας και μαζί με τον αείμνηστο καθηγητή Κατσάνη συνέγραψαν την γραμματική της κουτσοβλαχικής γλώσσας, που σε εμάς τουλάχιστον έχει φανεί πολύ χρήσιμη σε όσους ασχολούμαστε με την βλάχικη γλώσσα, με την εκμάθησή της. Έχουμε επίσης τη χαρά και τιμή τη διάλεξη μας να συντονίζει ο κ. Σταμάτης Μπέης, γλωσσολόγος, ερευνητής του Κέντρου Ερεύνησης των Νεοελληνικών Διαλέκτων και Ιδιωμάτων της Ακαδημίας Αθηνών. Είναι γνωστός και μη εξαιρεταίος της συντροφιάς μας, μιας και ήταν και ο πρώτος μας δάσκαλος. Μετά και για όσους ξέρετε, την πολύ πετυχημένη εκδήλωση που είχαμε το προηγούμενο Σάββατο στο Τριανόν, με θέατρο, χορούς, τραγούδι, την διάσημη κούσκρα μας. Συνεχίζουμε τώρα στο επιστημονικό κομμάτι και δίνω ευθύς αμέσως το λόγο στον Σταμάτη για να ξεκινήσουμε. Σήμερα είμαι στην ευχάριστη θέση να παρουσιάσω τον Κωνσταντίνα, που είναι ίσως ο πιο παλιός και ο πιο γνωστός μελετητής της βλάχικης γλώσσας στην Ελλάδα σήμερα, το δρόμο του οποίου θέλησα και εγώ να συνεχίσω. Ο Κώστας ο Ντίνας είναι καθηγητής στην Παιδαγωγική Σχολή του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, είναι απόφοιτος και διδάκτορας της Φιλοσοφικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Παρακολούθησε μαθήματα βαλκανικών γλωσσών, ιδιαίτερα της Ρουμάνικης, Βουλγαρικής και της Τουρκικής γλώσσας στη Σχολή Βαλκανικών Γλωσσών του Ιδρύματος Μελετών Χερσονήσου του ΕΜ. Έχει μακρόχρονη πείρα διδακτική και στη δευτεροβάθμια και στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Υπηρέτησε σαν καθηγητής σε διάφορα σχολεία της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Έχει διατελέσει διευθυντής του προγράμματος μεταπτυχιακών σπουδών και υπήρξε για μια τριετία πρόεδρος του τμήματος νηπιαγωγών. Έχει διδάξει και διδάσκει μαθήματα γλώσσας και γλωσσολογίας σε προπτυχιακό και μεταπτυχιακό επίπεδο στο τμήμα δημοτικής εκπαίδευσης, στο Παιδαγωγικό Τμήμα Νηπιαγωγών της Παιδαγωγικής Σχολής, καθώς και στο Τμήμα Βαλκανικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Υπήρξε προσκεκλημένος καθηγητής σε πολλά ελληνικά και ξένα πανεπιστήμια. Το ερευνητικό του έργο έχει σχέση με τη διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας, αλλά και θέματα σχετικά με την ελληνική γλώσσα, κυρίως στη διαλεκτολογία. Τα έργα του είναι σημεία αναφοράς για την ελληνική διαλεκτολογία, όπως είναι το Ιδίωμα της Κοζάνης, για τις γλώσσες των Βαλκανίων, αλλά κυρίως είναι πιο γνωστά οι έρευνές του για τη βλάχικη γλώσσα. Ο Κώστας ο Ντίνας, μαζί με τον Κατσάνη και τον Κουσμπούκη, είναι αυτοί που αναπλήρωσαν το κενό γνώσης και άνοιξαν με τις μελέτες τους τις βλάχικες σπουδές στην Ελλάδα μεταπολεμικά. Όπως ξέρουμε, το κύριο βάρος των βλάχικων σπουδών ακόμα και μέχρι σήμερα είναι στη Ρουμανία. Είναι ελάχιστοι οι άνθρωποι που ξεκίνησαν τέτοιες μελέτες στην Ελλάδα. Το δρόμο αυτό το συνεχίζω εγώ, αλλά από ό,τι βλέπω ελάχιστοι νέοι ερευνητές. Ο χώρος των βλάχικων σπουδών παραμένει πολύ μικρός στην Ελλάδα σήμερα. Ιδιαίτερα θέλω να σταθώ σε δύο το έργα, στη φωνολογική ανάλυση του κουζουβλαχικού ιδρύματος της Σαμαρίνας. Είναι ένα σημείο αναφοράς για όλους. Η εικόνα που έχουμε για τη βλάχικη, όπως μιλιέται στην Ελλάδα σήμερα, βασίζεται σε μεγάλο βαθμό σε αυτό το βιβλίο. Αναπληρώνει ένα κενό γνώσης, γιατί ούτε οι προηγούμενες έρευνες που γίνανε από Ρουμάνους στις αρχές του αιώνα αποτύπωναν με ακρίβεια τη φωνολογική κατάσταση της βλάχικης όπως μιλιέται στην Ελλάδα σήμερα. Και φυσικά το σημείο αναφοράς που είναι γνωστό σε όλους σας, πολλοί από εσάς το έχετε διδαχθεί και στα μαθήματα, είναι η γραμματική της κοινής κουτσοβλαχικής γλώσσας, που είναι το μόνο σημείο αναφοράς και το μόνο βιβλίο που μπορεί να προσφερθεί, με κάποιες τροποποιήσεις φυσικά, για τη διδασκαλία της βλάχικης γλώσσας στην Ελλάδα. Είναι ένα έργο ζωής που κάνουμε μαζί με τον Νίκο τον
πιστεύω ότι πέρα από την επιστημονική του αξία και η πολιτική του αξία είναι πάρα πολύ μεγάλη. Δίνω το λόγο στον Κώστα τον Τίνα και εκφράζω πραγματικά ακόμα μια φορά τη χαρά μου που σήμερα συνεχίζεται με τρόπο ουσιαστικό αυτός ο κύκλος διαλέξεων για την πλάκη γλώσσα. Μετά από τόσα πολλά που ακούστηκαν, εγώ τι να πω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ όλοι απόψε και αφιερώνετε το βράδυ αυτό της Παρασκευής να συζητήσουμε για θέματα βλάχων, να βάλουμε πιο πολλά ερωτήματα και να δώσουμε κάποιες απαντήσεις. Νομίζω ότι ο τίτλος είναι εύγλωτος. Εγώ δεν ήρθα εδώ να σας βγάλω από το τσεπάκι μου απαντήσεις και να σας τις δώσω, αλλά θέλω να καταθέσω κάποιες απόψεις από αυτά που έχουν προκύψει στην Ελλάδα, να τα συζητήσουμε ενδεχομένως και ο καθένας φέρνοντας να πάρει ό,τι από αυτά νομίζει ότι τον αντιπροσωπεύει. Θα ξεκινήσω με ένα ερώτημα. Ξέρετε, τα θέματα των βλάχων είναι πολλά και κατά καιρούς έχουν εμφανιστεί διάφορα. Τελευταία αρχίζει και παίζει πάρα πολύ ένα δίλημμα. Βλάχοι της Ελλάδας ή βλαχόφωνοι Έλληνες. Είναι πολιτική η επιλογή. Όσοι επιλέγουν τον βλαχόφωνοι Έλληνες θέλουν να τονίσουν την ελληνικότητα των βλάχων. Όσοι λένε βλάχοι της Ελλάδας θέλουν να τονίσουν πιο πολύ το βλάχι. Θα μπορούσα να ξεκινήσω βάζοντας το ερώτημα έτσι, για να πάρω μια απάντηση και από εσάς, αν θέλετε, μία ή δύο, για να μην το πλατιάσουμε πολύ. Σας έχει απασχολήσει αυτό το δίλημμα, έχετε μια άποψη? Αυτά βλάχοι χωρίς αυτό το σημαίνει είναι ειδικότητα. Μπορεί να είναι οποιαδήποτε ειδικότητα. Μάλιστα. Θέλει κάποιος να προσθέσει κάτι? Καταρχάς, το βλάχι είναι ένας όρος ο οποίος μας το δώσαν άλλοι. Εγώ στην γλώσσα μου που μιλάω την βλάχικη, τη φασαριώτικη, δεν θα το πω ποτέ ότι είμαι στη γλώσσα μου. Είναι ρημένο. Το βλάχι μπήκε και είναι αποδεκτός όρος. Γιατί πλέον ξεπεράστηκε το βλυχάω βλυχό ότι είμαι μόνο κτηνοτρόφος. Πλέον υπάρχει η δυνατότητα στον κόσμο να μορφώνεται όποιον ενδιαφέρει. Έγινε κατανοητό. Να μην όχι, είναι το δίλημμα είναι πολύ. Μπαίνει αυτό το δίλημμα όντως και μπαίνει και στις όμορες χώρες. Κακώς μπαίνει εδώ, γιατί εμείς έπρεπε να είμαστε ξεκάθαροι και πρέπει να ισχύει το δεύτερο και έπρεπε αυτό να περνάμε. Ωραία. Ο κύριος Μπέτσας κάτι. Συνάντησα στην Αμερική κάποιον βλάχο από τα χωριά σας πάνω. Έφυγε δηλαδή από τον ελληνικό χώρο. Είναι ηλικία σήμερα 6 χρονών. Ελληνικά δεν μιλάει. Μιλάει τεκλάζεται και βλάχικα. Θα μπορούσαμε να πούμε αυτός ότι είναι βλάχο Έλληνας μόνο. Συνήθιση ελληνική δεν είναι. Ωραία. Λοιπόν, νομίζω ότι έχουν τεθεί αρκετά τα θέματα. Ναι. Λούκας, ήταν η χαρά στον πρώτο κύριο του κ. Μπέι να ρωτήσω στα μαθήματα. Λίγο πιο δυνατά, ναι. Ένα πρόσθετο ερώτημα. Το βλάχος ως καταγωγικός προσδιορισμός, ως ενδονίμιος, ενδονυμικός όρος, χρησιμοποιείται μόνο από τους βλάχους του Μετσόβου. Το έχει βλάχη. Μπαίνουν τη χέστη. Και από την Κρανιά, πρώτα. Όχι απαραίτητα, στα μεταγωγόρια της Ευρωπαϊκής Καταβράκης. Δεν σου μια συγκεκριμένη περιοχή που έχουμε ορίσει ότι και γλωσσικά έχει έναν ιδιαίτερο χαρακτήρα. Αυτό είναι κάτι που μπορείτε να μας παραπέμψετε κάπου να μας δώσετε κατεύθυνση να αναζητήσουμε εάν δόθηκε από την άρχουσα τάξη της περιοχής ή είναι της γλώσσας στοιχείο καθαρό. Από τα χώμα και τρόπο. Λοιπόν, να ακούσουμε τις δικές σας απόψεις πρώτα. Ναι. Εγώ λοιπόν δεν θα χρησιμοποιήσω ούτε το ένα ούτε το άλλο και θα σας απαντήσω στη συνέχεια. Γι' αυτό και το έβαλα προκαταρκτικά. Λοιπόν, έχω επιλέξει να προσπαθήσουμε να συζητήσουμε πάνω σε κάποια ερωτήματα που συχνά πυκνά έρχονται στη συζήτηση. Όταν μιλάει κανείς σε ένα τέτοιο γενικό ακροατήριο, έχει μια πολύ μεγάλη δυσκολία. Εάν πει εξειδικευμένα πράγματα, κινδυνεύει να μην τον καταλάβει. Αν πει γενικά πράγματα, κινδυνεύει να θεωρηθεί ότι λέει κοινοτυπίες που τις ξέρουν όλοι. Οπότε θα προσπαθήσω να ισορροπήσω ανάμεσα σε αυτή την πολύ δύσκολη ισορροπία και θα δούμε αν θα καταφέρουμε στο τέλος. Το πρώτο ερώτημα που τίθεται είναι πότε εμφανίζονται οι βλάχοι. Δεν έχουμε επαρκείς πληροφορίες για την πρώτη εμφάνιση των βλάχων. Απλώς
στους Βυζαντινούς ιστορικούς του 10ου αιώνα έχουμε τις πρώτες μαρτυρίες για αυτούς. Ότι υπάρχουν πρώτες μαρτυρίες για αυτούς τον 10ο αιώνα δεν σημαίνει τότε εμφανίστηκαν οι βλάχοι. Απλώς τότε κάποιοι, για λόγους που έχουν να κάνουν με την συγγραφή των δικών τους κειμένων, τους βρήκαν μπροστά τους και τους ανέφεραν. Έτσι λοιπόν η πρώτη αναφορά γίνεται από το Κεντρινό για τους βλάχους Οδίτες. Κρατήστε τη λέξη Οδίτες, θα τη βρούμε και στη συνέχεια. Υπάρχει το γνωστό επεισόδιο μεταξύ του αδερφού του Τσάρου Σαμουήλ Δαβίδ παρά τα σκαλάς Δρύς. Καλέ Δρύς είναι το σημερινό σιδηροχώρι Καστοριάς. Εκεί λοιπόν έγινε ένα επεισόδιο και οι βλάχοι Οδίτες σκότωσαν τον αδερφό του Τσάρου Σαμουήλ Δαβίδ. Είναι η πρώτη αναφορά. Η δεύτερη μνήμα γίνεται από ένα χρυσόβουλο του βασιλείου του Δευτέρου, του Μακεδόνα, έτσι είναι ο τίτλος του επωνομαζόμενου στη συνέχεια Βουλγαρακτών, προς τους αναπάσαν την Βουλγαρία βλάχους. Άρα λοιπόν αυτές οι δύο πρώτες είναι οι πρώτες μαρτυρίες για τους βλάχους και ακολουθούν στη συνέχεια πάρα πολλοί ιστορικοί που τους αναφέρουν κατά κόμμα. Δεν θέλω να μείνω σε πολλές λεπτομέρειες. Η Άννα η Κομνηνή μιλάει για ένα χωριό στο Πήλιο μεταξύ Πηλίου και Κισάβου, ένα βλάχικο οικισμό, ο Κεκαυμένος, αργότερα ο Ραβίνος του Ντέλα και στη συνέχεια ο Νικήτας Χωνιάτης, ο Γεώργιος Ακροπολίτης. Όλοι αυτοί είναι ιστοριογράφοι εκείνης της περίοδου της ύστερης Βυζαντινής εποχής. Το δεύτερο ερώτημα που πρέπει κανείς να απαντήσει είναι η κατανομή του βλάχικου πληθυσμού. Πού κατοικούν οι βλάχοι? Κατοικούν ιδιαίτερα στην Ήπειρο, τη Θεσσαλία και τη Μακεδονία, χωρίς όμως να υπάρχει συμπαγής γεωγραφική ενότητα. Δηλαδή δεν έχουμε μια συγκεκριμένη περιοχή η οποία κατοικείται μόνο από βλάχους. Έστω και ας είναι μικρή. Έχουμε διάσπαρτα βλαχοχώρια και ανάμεσά τους υπάρχουν χωριά τα οποία δεν είναι βλάχοι. Επίσης, ένα άλλο πράγμα που πρέπει κανείς να λάβει υπόψη του για την κατανομή του βλάχικου πληθυσμού είναι η διάκριση μεταξύ μητροπολιτικών οικισμών ή πρωταρχικών εστιών και στη συνέχεια μιας διασποράς. Έχει υπάρξει σχετική έρευνα, έχουν εντοπιστεί οι παλιότεροι οικισμοί, αυτοί που τους θεωρούμε μητροπολιτικούς οικισμούς, και στη συνέχεια υπάρχει διασπορά σε όλο τον ελλαδικό χώρο και στον υπόλοιπο βαλκανικό χώρο, διασπορά των βλάχων από την Ελλάδα προς τα εκεί. Δεν μιλάω για τους βλάχους που ήταν έτσι κι αλλιώς εκεί. Και πότε γίνονται αυτοί οι βλάχικοι πληθυσμοί? Η σύμπηξη αυτών των βλάχικων πληθυσμών γίνονται όταν οι βλάχοι εγκαταλείπουν την καθαρά νομαδική ζωή και γίνονται οι μενομάδες. Εδώ πρέπει να τους αντιδιαστήλουμε με τους Σαρακατσάνους, οι οποίοι μέχρι πάρα πολύ πρόσφατα ήταν σκηνίτες. Γι' αυτό και δεν είχαν μόνιμες εγκαταστάσεις, παρά έστειναν καλύβες όπου εγκαθίστανται για λίγο και τις καλύβες αυτές τις χαλούσαν και πήγαιναν κάπου αλλού και έκαναν εκεί αυτές τις πρόχειρες κατασκευές για τη διαμονή τους. Οι βλάχοι όμως έχουν δύο χωριά, δύο μέρη. Το ένα είναι η καλοκαιρινή του κατοικία και το άλλο είναι η χειμωνιάτικη. Η καλοκαιρινή τους κατοικία είναι κυρίως κατοικία για τους βλάχους. Ακόμα και αν μένουν πολύ λιγότερο χρονικό διάστημα από ό,τι μένουν στα χειμαριά, το χωριό τους είναι το καλοκαιρινό χωριό. Και αυτό φαίνεται και από τις διάφορες κοινωνικές εκδηλώσεις. Μπορώ να θυμηθώ παραδείγματος χάρη ότι το πρόλαβα εγώ στη Σαμαρίνα, οι αραβώνες και οι γάμοι στη Σαμαρίνα γινόταν όλα στη Σαμαρίνα. Γινόταν οι αραβώνες αμέσως μετά το 15 Αύγουστο και μετρούσαμε. Φέτος έγιναν 10, 15, 20 αραβώνες, 30 αραβώνες και αυτοί που αραβωνιάζονταν σε αυτό το διάστημα παντρεύονταν την επόμενη χρονιά της Παναγίας. Άρα λοιπόν η αναφορά, το χωριό αναφοράς είναι το καλοκαιρινό χωριό. Στον κάμπο, όπως λέγανε συνήθως, όπως λέμε ακόμα και σήμερα, θεωρούμε ότι είμαστε προσωρινοί. Προσωρινοί για 8 μήνες, 9, έτσι, και για 2 έως 3 μήνες το πολύ, κάποιοι στο καλοκαιρινό χωριό που είναι η μόνιμη, η σταθερή, η κύρια κατοικία. Μια άλλη διάκριση που πρέπει να κάνουμε για την κατανομή του βλάχικου πληθυσμού είναι ότι υπάρχουν αμιγώς βλάχικα χωριά
τα οποία κατοικούνται χειμώνα-καλοκαίρι. Βλέπετε κάποια από αυτά, είναι το Μέτσοχο, είναι το Λιβάδιο Λίμπου, είναι η Κλεισούρα, είναι η Μιλιά και άλλα. Η Βογούσα. Μια δεύτερη κατηγορία είναι χωριά τα οποία κατοικούνται μόνο το καλοκαίρι από λίγους πια κτηνοτρόφους και από περισσότερους παραθεριστές. Στην κατηγορία αυτή ανήκουν η Σαμαρίνα, η Σμίξη, η Αβδέλα, το Περιβόλι, τα μεγάλα λιβάδια του Πάικου κλπ. Και τέλος υπάρχουν και χωριά τα οποία παραμένουν σχεδόν ακατοίκητα. Βάζω το σχεδόν σε παρένθεση και με ένα ερωτηματικό. Ας πούμε το Νυμφαίο, θα μπορούσε κανείς να πει ότι είναι ένα χωριό το οποίο κατοικείται όλο τον χρόνο. Δεν έχει παραπάνω από 30 κατοίκους το Νυμφαίο. Έτσι. Κάποια περίοδο ανεβαίνει κόσμος γιατί έχει σπίτια εκεί λόγω παραθεριστικής επιλογής ή για μια περίοδο Χριστουγέννων ή Πάσχα, αλλά δεν μπορεί να πει κανείς ότι είναι ένα χωριό το οποίο είναι ζωντανό. Τέτοιο χωριό ακριβώς είναι και το Πισοδέρι. Παλιά αυτά τα δύο χωριά ήταν πάρα πολύ ανθυρά και σημαντικά, αλλά σήμερα δεν κατοικούνται. Όπως δεν κατοικείται το Χιονοχώρι στις Σέρρες. Στο Χιονοχώρι που έχει πολλά σπίτια, ανεβαίνουν οι άνθρωποι μόνο όταν έχουν κάποια εκδήλωση που έχει σχέση με την κοινότητα των βλάχων, των Σερών, των καταγόμενων από το Χιονοχώρι. Βλάχους βέβαια μπορεί κανείς να συναντήσει σε πολλά αστικά κέντρα, που όμως σε κανένα από αυτά δεν αποτελούν πλειοψηφία. Βλάχους μπορεί να συναντήσει κανείς Στα Τρίκαλα ίσως. πλειοψηφία. Πού είναι πιθανό. Διακινδυνεύεται. Για την πόλη των Τρικάλων είναι πιθανό. Εγώ θα το δεχτώ. Αν έχετε αριθμητικά δεδομένα. Το όνομα του Τρικόλου δεχόμαστε ότι έχουμε επίθεση του άρθρου του Βλάχου. Εντάξει, δεν είναι το ότι είναι Βλάχικο το όνομα ενός χωριού, ενός οικισμού δεν σημαίνει κατά ανάγκη και την πληθυσμιακή υπεροχή. Η μαρτυρία του χρονικού των τόπων για τη Θεσσαλία ως μεγάλη πλατεία ήδη 1400. Ναι, μιλάω για τη σημερινή εποχή. Ίσως ο Θοδωρής πήρε κάτι να μας πει. Ναι, θα συμφωνήσω ότι βάζοντας το βέβαια σε μια παρένθεση, ότι τα Τρίκαλα έχει μια μοναδική πόλη στην Ελλάδα, όπου οι άνθρωποι με κάποια πλάκη καταγωγή αποτελούν στην πλειονότητα του πληθυσμού. Ωστόσο, το θέμα είναι που γνωρίζουμε στην άνθρωπο, γιατί μιλάμε για ανθρώπους που έχουν πολλαπλές καταγωγές, έτσι. Και εκεί υπάρχουν πια σε ένα ζήτημα ότι είναι αυτό, αλλά αυτό. Ακριβώς το θέμα αυτό θα το συναντήσουμε αμέσως μετά. Άρα λοιπόν υπάρχουν πόλεις που τις βλέπετε και άλλες, μικρότερες πόλεις, κομμοπόλεις ή μικρές πόλεις αν θέλετε, τις οποίες επίσης έχουμε πολύ έντονη παρουσία βλάχικου πληθυσμού, όπως βλέπετε η Ελασσόνα και εδώ στο Σιδηρόχαστο. Σταματάτε όμως την ποδοσφαίρα της Πύλου. Προφανώς δεν έχει εποπτεία. Είναι αλήθεια ότι δεν έχω πολύ καλή εποπτεία των βλάχων του Ασπροποτάμου. Και δεν είναι μόνο, πρέπει να δραστηρίζεται το Ασπροποτάμου. Είναι μια παθογενής αντίληψη των βλάχων που είναι προς την ανθρωπική πλευρά. Εντάξει, συγχωρήστε. Ένα τρίτο ερώτημα το οποίο σχετίζεται άμεσα με αυτό που συζητούσαμε τώρα είναι το πώς είναι η βλάχη της Ελλάδας. Εδώ πρέπει να πούμε ότι έγιναν διάφορες μετρήσεις των βλάχων και έχουν καταγραφεί, οι οποίες έγιναν όμως όλες από ποικίλες σκοπιμότητες. Όλοι οι αριθμοί οι οποίοι έχουν κατατεθεί είναι αυθαίρετοι, είναι μεταξύ τους αλληλοσυγκρουόμενοι και επιστημονικά είναι τεκμηροί. Αν θέλει κανείς να τις κατηγοριοποιήσει αυτές τις μετρήσεις σε δύο ομάδες, θα διαπιστώσει ότι υπάρχουν δύο τάσεις. Η μία είναι της αύξησης, κάποιοι που θέλουν να εμφανίσουν τους βλάχους ότι είναι πολλοί, και κάποιοι που θέλουν να μειώσουν τον αριθμό τους για τις δικές τους σκοπιμότητες. Πάντως εκείνο το οποίο εμένα με απασχολεί και δεν μπορεί να απαντηθεί από αυτά τα νούμερα τα οποία έχουμε διαβάσει κατά καιρούς στις διάφορες μετρήσεις, είναι το κριτήριο με το οποίο κανείς
καταγράφει κάποιον ως βλάχο. Αλλά θα επανέλθω σε αυτό αμέσως μετά. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, οι βλάχοι, ιδίως οι κτηνοτρόφοι, παρουσιάζουν σχεδόν αποκλειστικά ενδογαμικές τάσεις. Τελευταία βέβαια, υπάρχουν ραγδαίες ανακατατάξεις σε όλες τις δίγλωσσες ομάδες του ελληνικού χώρου, η αστιφιλία, η εγκατάλειψη των παραδοσιακών επαγγελμάτων, η μετανάστευση, τα νέα επαγγέλματα, η προσιτή παιδεία, που δεν ήταν παλιότερα τόσο εύκολη, και οι εύκολες μετακινήσεις είχαν ως αποτέλεσμα να σπάσουν το φράγμα της ενδογαμίας στους βλάχους ή στους βλαχόφωνους, όπως θέλετε, χρησιμοποιώ και τους δύο όρους για να μην παρεξηγούμαστε. Επομένως, πριν κανείς προχωρήσει στον ακριβή προσδιορισμό των βλάχων, πρέπει να απαντήσει στο ποιος είναι το. Έχετε μια απάντηση εσείς? Όποιος νιώθει. Μάλιστα. Όποιος νιώθει. Αυτοπροσδιορίζεται. Όποιος αυτοπροσδιορίζεται. Όποιος έχει βλάχικες ρίζες, έστω και από τον ένα μόνο γονέα, ακόμα περισσότερο από τους δύο. Όποιος έχει επαφή με το χωριό του. Όποιος έχει επαφή με το χωριό. Τα πανηγύρια, τις παραδόσεις. Μάλιστα. Όποιος μιλάει τη γλώσσα. Όποιος μιλάει τη γλώσσα. Έστω και αν έχει βλαχοποιηθεί. Πώς? Έστω και αν έχει βλαχοποιηθεί. Που δεν ήταν βλάχος και έχει βλαχοποιηθεί. Μάλιστα. Ας πούμε, εμένα με εντυπωσιάζει, μιλώντας για το χώρο που εγώ κυρίως κινούμαι, που είναι η Σαμαρίνα, ότι οι πιο σε εισαγωγικά φανατικοί Σαμαριναίοι είναι οι γαμπροί και οι νύφες. Κάποιοι από αυτούς, έτσι, δεν είναι όλοι. Όποιοι δεν θέλουν να δουν τη Σαμαρίνα έχουν χαθεί. Έχουν πάρει και τους συντρόφους τους και έχουν εξαφανιστεί. Αλλά όποιοι ή όποιες έχουν δεθεί με τη Σαμαρίνα είναι οι πιο φανατικοί στην τήρηση των εθήμων και όλα αυτά. Αυτούς τους γράφουμε για ρωτάω. Είναι ξενόφερτο. Ναι, δηλαδή, ξέρετε, όλα αυτά είναι πάρα πολύ εύκολο να πέσει κανείς σε παγίδες, να αρχίσει να μετράει 50% βλάχους, 25% βλάχους, 12,5% βλάχους και ούτω καθεξής, να πέσει δηλαδή σε μια παγίδα η οποία δεν βγάζει πουθενά. Επομένως, εάν επανέλθουμε και χρησιμοποιήσουμε του Ισοκράτη τον ορισμό του Έλληνα, νομίζω ότι θα μας βολέψει, ή της βλαχικής παιδείας μετέχοντας, έτσι, νομίζω ότι μπορεί να μας καλύψει. Όποιος δηλαδή αισθάνεται, όπως υπόθηκε στην αρχή, αισθάνεται βλάχος, να τον αφήσουμε να αισθάνεται βλάχος και να το χαίρεται, όπως το χαιρόμαστε νομίζω εμείς που είμαστε εδώ απόψε, αν είμαστε όλοι βλάχοι. Πάντως είναι ένα ακαθόδες εγχείρημα και όποιος επιχειρήσει να το λύσει, είναι σίγουρο ότι δεν θα συναντήσει αποδοχή καθολική, όπως συμβαίνει σε όλες αυτές τις περιπτώσεις. Και πάω στο θέμα της καταγωγής του. Εδώ έχουν προβληθεί επίσης διάφορες θεωρίες. Και εδώ υπηρετούνται σκοπιμότητα. Ξέρετε, είναι πάρα πολύ δύσκολο να αντιμετωπίσει κανείς επιστημονικά ένα θέμα το οποίο εμπλέκεται σε πολιτικές διαμάχες, διεκδικήσεις και αντιπαλότητες. Υπόθηκε ότι είναι απόγονοι των Ιλιριών, των Θρακών, των Μισών, των Δακών, ακόμα και των Κελτών και των Ιταλών, ότι είναι Ρωμαίοι άπλητοι. Πάντως το πρόβλημα επιμερίζεται σε τρία σημεία. Το πρώτο είναι η εθνολογική σύσταση των βλάχων, ο τόπος της πρώτης εμφάνισης των βλάχων και η γλώσσα του. Εάν δει κανείς όλα όσα έχουν γραφεί, μπορεί από το σύνολο αυτών των θεωριών να δει ότι διαμορφώνονται δύο βασικές απόψεις. Η πρώτη, που υποστηρίζεται κυρίως από Ρουμάνους ιστορικούς και γλωσσολόγους, όπως της προπολεμικής περίοδου, υποστηρίζει ότι οι βλάχοι προέρχονται από τα βόρεια της Βαλκανικής. Είναι δηλαδή μέτικοι από τα βόρεια προς τα νότια. Η δεύτερη πρεσβεύει ότι είναι αυτόχθονες, εκλατινισμένοι Έλληνες της Υπήρου, της Θεσσαλίας, της Μακεδονίας, αν δεν θέλετε Έλληνες κάτοικοι της Υπήρου, της Θεσσαλίας και της Μακεδονίας, γιατί αν πάμε πάρα πολύ παλιά πίσω, δεν ξέρω κανείς που μπορεί να προσδιορίσει
την παρουσία Ελλήνων σε αυτόν εδώ τον ευρύτερο χώρο, όχι σε αυτόν, σε εκείνο ψηλά, γιατί εγώ αισθάνομαι ότι είμαι ακόμα ψηλά εκεί. Δεν ήταν Αρβανίτης. Πώς? Δεν ήταν Αρβανίτης. Όχι, μιλάει για ποιότητα. Ναι, για την ποιότητα. Και υποστηρίζεται από την ελληνική επιστήμη, αλλά και από νεότερους Ρουμάνους και ξένους ερευνητές. Πάνω σε αυτό στο πρώτο, υπάρχει ιστορική αναφορά για κάτι από ψηλά. Σε αυτό θα. Δεν υπάρχει. Σε αυτό θα είναι. Να ολοκληρώνω εντύπωση ότι εξαφανίστηκαν οι Έλληνες, γιατί υπήρξε μια άποψη ότι εξαφανίστηκαν τον δανεικό χώρο από τη Λαμία και πάνω Έλληνες και η πλάχη είναι κάτι ξένο. Δεν είπα κάτι τέτοιο. Όχι, κατάλαβα. Όχι, δεν το καταλάβατε καλά. Παραλαμβάνετε. Δεν το καταλάβατε καλά. Να συνεχίσει. Δεν έχω ολοκληρώσει. Δεν έχει Λοιπόν, τα επιχειρήματα της πρώτης άποψης αντλούνται από μαρτυρίες διαφόρων βυζαντινών συγγραφέων, οι οποίοι αναφέρουν ότι οι Βλάχοι κατέρχονται από τα βόρεια και εγκαθίστανται στην Πίνδο και Θεσσαλία. Έχουμε τέτοιες μαρτυρίες σε βυζαντινούς συγγραφείς. Όμως, μιλούν για γεγονότα τα οποία δεν συνέβησαν στις μέρες τους, άρα δεν είναι οι ίδιοι μάρτυρες αυτών που περιγράφουν, ούτε μπορούν να τα προσδιορίσουν χρονικά. Αναφέρω πολύ χαρακτηριστικά το παράδειγμα του Χαλκοκονδύλη, ο οποίος λέει ούτε άλλου ακίκοα περί τούτου διασημάνοντος σαφώς οτιούν. Δεν το άκουσα από κάποιον να το λέει με σαφήνεια ότι αυτό το πράγμα έχει συμβεί, ούτε αυτός έχω συμβαλέστε ως αυτού οκίστη. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι οι μαρτυρίες αυτές περί καθόδου των Βλάχων από τα βόρεια της Βαλκανικής στηρίζονται σε έμεσες πληροφορίες, οι οποίες όμως δεν είναι διασταυρωμένες και όσοι τις αναφέρουν με επιφύλαξη ότι δεν μπορούν οι ίδιοι να το βεβαιώσουν, αλλά έτσι από κάπου κάτι έχουν ακούσει. Η δεύτερη άποψη, η οποία και κατ' εμέ αλλά γενικότερα φαίνεται πιο αληθοφανής, υποστηρίζει ότι οι Βλάχοι είναι αυτόχθονες εκλατινισμένοι. Τα στοιχεία για τον ισχυρισμό αυτών είναι σοβαρότερα και στερεότερα από τα προηγούμενα. Και εδώ θα ήθελα ιδιαίτερα την προσοχή σας, γιατί όταν συζητούμε για αυτά τα ζητήματα, αγνοούμε μερικά πράγματα τα οποία αφορούν το σύνολο της Βαλκανικής και όχι μόνο τον ελληνικό χώρο, ούτε μόνο τους Βλάχους. Στον ελληνικό χώρο έχουμε παρουσία Ρωμαίων, άρα και της λατινικής γλώσσας, η οποία είναι μακροχρόνια και κρατάει πάνω από 7 αιώνες. Όταν λέω παρουσία εννοώ επίσημη παρουσία. Το 146 π.Χ. καταλαμβάνεται η Μακεδονία και γίνεται κομμάτι της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Από εκείνη την εποχή λοιπόν έχουμε εγκατάσταση Ρωμαϊκών στρατών εδώ. Στη συνέχεια περνάμε στη συνέχεια του Ρωμαϊκού κράτους έχουμε τη μεταφορά της πρωτεύουσας από τον Κωνσταντίνο τον Μεγάλο το 330 στο Βυζάντιο που το ονομάζει Κωνσταντινούπολη. Αλλά ένα πράγμα το οποίο πρέπει να έχουμε πάντοτε στο μυαλό μας είναι ότι το κράτος αυτό δεν είναι ελληνικό, δεν είναι βυζαντινό, αλλά είναι η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Και είναι επισήμως λατινόφωνο. Μέχρι το 653, αν θέλετε. Θα σας πω αμέσως μετά. Άρα λοιπόν αυτή η παρουσία του στρατού και της διοίκησης σημαίνει ότι επηρεάζει όλον τον πληθυσμό ο οποίος είναι υπό την εξουσία της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Αν θέλετε να δώσω 2-3 παραδείγματα αυτού που συχνά πυκνά, επειδή έχουμε μάθει δυστυχώς την ιστορία τη βλέπουμε ελληνοκεντρικά, δεν το συζητάμε και πολύ. Έχουμε τεράστιες επιδράσεις της λατινικής στην ελληνική γλώσσα. Στην ελληνική γλώσσα. Όλοι οι μήνες, όλα τα ονόματα των μηνών είναι λατινικά. Ο τόπος όπου μένουμε και που το όνομά του το παλιό είναι οικία, λέγεται σπίτι. Είναι
Είναι λατινική λέξη. Ο άσπιν είναι η βλάχη, χόσπες, χόσπιτης είναι ο φιλοξενούμενος, hospital στα αγγλικά είναι ο χώρος όπου φιλοξενούνται οι ασθενείς και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν η λέξη σπίτι δεν είναι ελληνική, είναι λατινική. Και μάλιστα και ο χώρος από τον οποίο μπαίνουμε σε αυτό το σπίτι επίσης δεν είναι ελληνική λέξη, είναι λατινική. Η λέξη πόρτα δεν είναι ελληνική. Η λέξη θύρα είναι ελληνική. Και προσέξτε, μένω μόνο σε αυτό το παράδειγμα για να δείξω πόσο σημαντική είναι η επίδραση όταν σε έναν πληθυσμό αντικαθίσταται ο χώρος όπου μένει από μια άλλη λέξη ενός άλλου λαού. Αυτό σημαίνει πολύ σημαντική επίδραση. Να μην προχωρήσω σε πάρα πολλές άλλες επιδράσεις της λατινικής. Άρα κρατήστε ότι σε αυτόν όλο το χώρο έχουμε πάρα πολύ μεγάλη επίδραση της λατινικής γλώσσας. Ποια είναι η πιο μεγάλη? Η εμφάνιση των βλάχικων. Ποια είναι η πιο εμφανής και προφανής? Αλλά μην θεωρήσουμε ότι τα βλάχικα είναι, πώς να το πω, κάτι που ξεφύτρωσε μόνο του, ενώ από γύρω δεν υπάρχει καμία άλλη επίδραση. Υπάρχουν πάρα πολλές επιδράσεις της λατινικής σε όλο το βαλκανικό χώρο. Το μισό λεξιλόγιο της αλβανικής είναι λατινικό. Το μισό λεξιλόγιο. Άρα λοιπόν δεν πρέπει να αγνοούμε την παρουσία των Ρωμαίων και του Ρωμαϊκού στρατού εδώ. Προχωρώ λίγο και θα επανέλθω στο θέμα της γλώσσας. Ένας δεύτερος παράγοντας που πρέπει να ληφθεί υπόψη για την εμφάνιση των βλάχικων πληθυσμών είναι η Εγνατία και οι δευτερεύοντες δρόμοι. Καθιστούν αυτοί οι δρόμοι, η Εγνατία κυρίως, τη ρωμαϊκή παρουσία πάρα πολύ έντονη στο χώρο της Υπήρου και της Μακεδονίας. Σας θυμίζω ότι ξεκινάει από το Δυράχιο και φτάνει ως την Κωνσταντινούπολη. Άρα κόβει εγκάρσια όλη την Βαλκανική Χερσόνησο. Σε αυτήν την Εγνατία και τις βοηθητικές, τις άλλες οδούς, υπάρχουν σταθμοί ανάπαυσης. Τα γνωστά Χάνια. Η βλάχη έχει εντοπιστεί ότι κατοικούν σε περιοχές που περνάει η Εγνατία, όπου υπήρχαν χάνια. Ήταν οι ίδιοι δηλαδή χαντζίδες. Όταν λέμε χάνι, για να το φέρω λίγο στη μοντέρνα ορολογία, είναι σαν το μοτέλ. Έτσι δηλαδή είναι ένας χώρος όπου κανείς μένει το βράδυ, αλλά κυρίως ενδιαφέρει την ασφαλή στα ζωντανά του. Πιο μεγάλο κίνδυνο διέτρεχαν τα ζωντανά από τον ίδιο τον άνθρωπο, ο οποίος μπορούσε και να αυτοπροστατευτεί. Άρα λοιπόν ασφάλιζαν τα ζωντανά τους, τα ξεφόρτωναν, έτρωγαν εκεί, διανυκτέρευαν και την άλλη μέρα φόρτωναν και συνέχιζαν. Υπάρχουν δε και περιοχές βλάχικων πληθυσμών, οικισμών μάλλον, όπου θεωρείται ότι προέκυψαν από τέτοιες εμπορικές δραστηριότητες. Τέτοια περίπτωση είναι η Τζουμαγιά, η Ηράκλεια. Η Ηράκλεια ήταν ένας τόπος όπου γινόταν παζάρι. Το παζάρι μεταξελίχθηκε σε πόλη και όχι η πόλη έκανε παζάρι. Ένα άλλο στοιχείο που επίσης συνηγορεί στην εντοπιότητα των βλάχων είναι και ο θεσμός των οροφυλάκων. Θυμηθείτε τη λέξη οδύτης που σας είπα νωρίτερα. Λέει εφωνεύθη υποβλάχων οδυτών. Τι σημαίνει οδύτης? Είναι ανερμήνευτη η λέξη, ή μάλλον έχει διάφορες ερμηνείες. Ξέρουμε, ο οδύτης έχει σχέση με τον δρόμο. Άρα τι σημαίνει? Αυτούς που περνούσε από εκεί? Θα μπορούσε ενδεχομένως να περνούσαν και αυτοί και ο αδερφός του Τσάρου, να διαφώνησαν, να τσακώθηκαν. Έτσι άλλωστε έγινε με τον Ιδίποδα που σκότωσε τον πατέρα του στην γνωστή τραγωδία του Ιδίποδα Τυράννου. Έτσι. Άρα λοιπόν μπορεί να είναι απλώς περαστική. Μήπως όμως δεν είναι περαστική, αλλά είναι άνθρωποι οι οποίοι ήταν επιφορτισμένοι με το καθήκον να φυλάνε την οδό και να εξασφαλίζουν το πέρασμα κάποιου έναντι ανταλλαγμάτων. Αυτό λοιπόν μας θυμίζει τα πρεζίδια αρμάτα των Ρωμαίων. Εγκαθιστούσαν δηλαδή οι Ρωμαίοι φρουρές, ένοπλες φρουρές
σε στρατηγική σημασίας σημεία, τα οποία ήθελαν να είναι εξασφαλισμένο το πέρασμά του. Και σας φέρνω μια εικόνα. Μπορεί κανείς να περάσει από την Ήπειρο στη Θεσσαλία παρά μόνο από το Ζυγό? Άρα λοιπόν το πέρασμα του Μετσόβου είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ή από την άλλη μεριά το πέρασμα της Κλεισούρας, το λένε και οι ίδιες οι λέξεις. Έτσι. Η λέξη Κλεισούρα σημαίνει ένα μέρος πάρα πολύ κλειστό, από το οποίο δεν μπορεί κανείς να περάσει. Δύο στρατιώτες να είναι από τη μια μεριά και την άλλη, δεν μπορεί να περάσει ένας ολόκληρος στρατός από κάτω. Σχηματικά και μόνο να το δει κανείς. Αυτός λοιπόν ο θεσμός συναντάται και στη Βυζαντινή εποχή με τους Ακρίτες και στην περίοδο της Οθωμανικής κυριαρχίας με τον θεσμό των αρματόλων. Άρα βλέπουμε ότι είναι μια κατάσταση που επαναλαμβάνεται με διαφορετικό τρόπο σε όλη τη διάρκεια της ιστορίας αυτής της περίοδου. Και τέλος, και τα γλωσσικά στοιχεία συνηγορούν στα παραπάνω συμπεράσματα. Αλλά αυτά νομίζω ότι μπορούμε να επανέλθουμε στη συζήτηση. Και πάμε τώρα στη γλώσσα των Λάτων. Τα βλάχικα είναι γλώσσα νεολατινική, αυτόνομη και ισότιμη με τις γλώσσες που λέμε. Θέλω να το ξαναπώ. Είναι γλώσσα νεολατινική, αυτόνομη και ισότιμη. Και προέρχεται από τη λαϊκή προφορική της Βαλκανικής Λατινικής ή της Λατινικής της Βαλκανικής. Και θέλω να το εξηγήσω αυτό, γιατί νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να το καταλάβουμε καλά όλοι. Τι σημαίνει καταρχάς προφορική λατινική και τι σημαίνει λαϊκή προφορική λατινική? Όταν κανείς σπουδάζει θεωρητικές σπουδές, κάνει λατινικά. Και τα λατινικά που κάνει είναι τα λατινικά που έγραψε ο Κικέρονας και ο Σενέκας. Προφανώς, ο στρατός, ο Ρωμαϊκός, δεν μιλούσε τα λατινικά ούτε του Κικέρονα ούτε του Σενέκα. Διότι όπως ξέρουμε, οι στρατοί των μεγάλων αυτών αυτοκρατοριών πάντοτε και τώρα και στο μέλλον είναι μαζώματα από διάφορα μέρη που για λόγους ανάγκης μιλούν μία γλώσσα κοινής συνεννόησης. Άρα λοιπόν τα λατινικά που ήρθαν στα Βαλκάνια τα έφερε ο στρατός. Δεν ήρθε καμιά ομάδα επιστημόνων να διδάξει λατινικά στη Βαλκανική. Επομένως πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι όλα αυτά που προσπαθούμε να ανιχνεύσουμε ως λατινικές επιδράσεις είτε στην ελληνική γλώσσα είτε στη βλάχικη, που προφανώς θα βρούμε περισσότερα, δεν προέρχονται απευθείας από την κλασική γραπτή λεγόμενη λατινική, αλλά προέρχονται από την προφορική λατινική των ρωμαϊκών στρατευμάτων. Θέλω να συνεχίσω τονίζοντας το γλώσσα ότι δεν είναι διάλεκτος της ρουμανικής, όπως ανεπιτυχώς υποστηρίχθηκε, αλλά είναι κόρη της λατινικής. Όσοι λίγο έχετε ασχοληθεί ή έχετε ακούσει, υπάρχει μια πολύ μεγάλη συζήτηση για το τι ακριβώς υπόσταση δίνουμε στην γλώσσα αυτή, στη βλάχικη γλώσσα, σε σχέση με τις άλλες. Θα μου επιτρέψετε ένα λεπτάκι να επιμείνω λίγο περισσότερο εδώ. Ακούγεται πάρα πολύ ότι τα βλάχικα είναι ιδίωμα. Νομίζω το έχετε ακούσει όλοι πολύ. Και ακούγεται από κάποιους που, επιμένοντας στο ότι τα βλάχικα είναι ιδίωμα, θεωρούν ότι προσφέρουν μέγιστες υπηρεσίες στη βλαχουδιά. Κάνουν ακριβώς το αντίθετο. Και θα εξηγήσω γιατί. Τα ποντιακά είναι διάλεκτος της ελληνικής. Τα ελληνικά είναι η κοινή ελληνική. Τα ελληνικά και τα ποντιακά είναι πάνω σε ελληνικά. Ο όρος ιδίωμα, για όσους λίγο το ξέρουν, είναι μικρότερης έκτασης ή μικρότερης διαφοροποίησης γλωσσική μονάδα. Άρα λοιπόν μπορούμε να μιλούμε για θεσσαλικό ιδίωμα, μπορούμε να μιλάμε για κοζανίτικο ιδίωμα, έτσι.
Αν μιλήσουμε λοιπόν για το κοζανίτικο ιδίωμα σε σχέση με την ελληνική, πάλι μπορούμε να μιλήσουμε για την ελληνική και ένα ιδίωμά της που είναι πάλι ελληνικό, τα κοζανίτικα. Για να πάμε λοιπόν στα βλάχικα. Αν πούμε ότι τα βλάχικα είναι ιδίωμα ή διάλεκτος, ποιας γλώσσας? Προγενέστερες, ας πούμε, αρχαϊκής. Δεν μπορεί να συμβαίνει. Πόσα στοιχεία, πόσες στο λεξιλόγιο έχετε ασχοληθεί, έτσι και την παράδοση. Πόσες λέξεις, αναφέρατε ότι η αλβανική γλώσσα έχει μεγάλο αριθμό λατινικών. Πόσες ελληνικές λέξεις έχει το βλάχικη η κρατική γλώσσα? Κρατήστε τα ερωτήματά σας, θα επανέλθω. Επανέρχομαι και λέω, όταν λέμε ότι τα βλάχικα είναι ιδίωμα, πρέπει να προσδιορίσουμε σε ποια γλώσσα αναφέρεται. Και αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς, δεν υπάρχει καμία άλλη γλώσσα πιο κοντινή από τη ρουμανική. Άρα λοιπόν, εάν τα βλάχικα είναι ιδίωμα, δεν μπορεί παρά να είναι ιδίωμα της ρουμανικής γλώσσας. Μάλιστα, αυτό το χρησιμοποιούν πάρα πολύ έντονα οι Ρουμάνοι, οι οποίοι διακρίνουν μία διάλεκτο μεταξύ των άλλων διαλέκτων της ρουμανικής, Μακεδονορωμân, μακεδονορουμανική. Εμείς λοιπόν, λέγοντας ότι τα βλάχικα είναι ιδίωμα, δεν κάνουμε τίποτα άλλο παρά να τους εξυπηρετούμε ακριβώς σε αυτό. Άρα, επιμένω και λέω, γλωσσολογικά και μόνο μιλώντας, όταν βρισκόμαστε στον ελλαδικό χώρο και θέλουμε να προσδιορίσουμε γλώσσες και ιδιώματα, πρέπει αυτά να αναφέρονται στις ομιλούμενες γλώσσες εντός αυτού του χώρου. Άρα, αν τα βλάχικα τα συγκρίνουμε με οποιαδήποτε άλλη γλώσσα μιλιέται στον ελλαδικό χώρο, δεν μπορούμε να βρούμε μια ομοιότητα που να τους πούμε ότι είναι ιδίωμά της. Επομένως είναι αυτόνομη γλώσσα, όπως είναι όλες οι άλλες νεολατινικές γλώσσες της Βαλκανικής, που είναι 4. Είναι τα δάκο-ρουμανικά ή αλλιώς ρουμανικά, τα ίστρο-ρουμανικά στην περιοχή του Δούναβη προς την Αδριατική θάλασσα, τα μογλεμίτικα στα χωριά εδώ των Μογλενών και τα κουτσοβλάχικα ή βλάχικα, όπως τα ξέρουμε όλοι μας. Άρα λοιπόν, κλείνω με αυτό και αν θέλετε στη συζήτηση μπορούμε να επανέλθουμε, λέγοντας ότι τα βλάχικα είναι γλώσσα νεολατινική, αυτόνομη και ισότιμη με όλες τις άλλες νεολατινικές γλώσσες, γιατί βλέπετε ότι είναι αυτές που είναι γραμμένες εκεί και πολλές άλλες οι οποίες δεν έχουν απλώς κρατική έκφραση. Είναι μια γλώσσα λοιπόν χωρίς κρατική έκφραση, χωρίς κρατική υπόσταση και χωρίς γραπτή παράδοση, όπως και χιλιάδες άλλες γλώσσες στην Ιφίλιο. Αν μιλήσουμε για κράτη, τα κράτη είναι περίπου 200 πόσα είναι τόσα. Οι γλώσσες είναι περίπου 6.000, αυτή τη στιγμή μετρούν οι γλωσσολόγοι ότι είναι περίπου 5.500-6.000 γλώσσες σε όλο τον κόσμο. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι οι γλώσσες είναι πολύ περισσότερες από τα κράτη. Άρα το να μην αντιπροσωπεύεται μια γλώσσα από ένα κράτος δεν σημαίνει κάτι. Το δεύτερο είναι η γραπτή παράδοση. Από αυτές τις 5-6.000 γλώσσες που σας είπα, δεν είναι παραπάνω από 100-150 οι γλώσσες οι οποίες έχουν κάποια γραπτή μορφή. Όλες οι άλλες είναι προφορικές. Επομένως, η ύπαρξη κράτους που μιλάει τη γλώσσα ή η γραπτή παράδοση σε αυτή τη γλώσσα δεν είναι τα στοιχεία που δίνουν πιστοποιητικό γλώσσας σε μια γλώσσα. Και βέβαια αυτό δεν προσδιορίζει κατά ανάγκη εθνολογικά τους βλάχους. Αφού η γλώσσα δεν είναι το μοναδικό στοιχείο εθνικού προσδιορισμού, δεν είμαι πιο ειδικός σε αυτό, υπάρχουν άνθρωποι που τα ξέρουν καλύτερα αυτά, αλλά εγώ θα σας φέρω μερικά παραδείγματα μόνο. Παραδείγματος χάρη, δεν είναι Γάλλοι οι Αφρικανοί που μιλούν γαλλικά για τους λόγους που ξέρουμε, ούτε οι Μεξικανοί που μιλούν ισπανικά είναι Ισπανοί, ούτε οι ισπανόφωνες λεγόμενες χώρες της Νότιας Αμερικής είναι Ισπανοί. Έτσι. Πότε, για παράδειγμα, στη Τσάλκα. Σωστό. Είναι τουρκο... αλλά ήταν ελληνική. Ακριβώς. Έχουμε πάρα πολλά τέτοια παράδειγματα.
Τα βλάχικα λοιπόν προέρχονται από την προφορική βαλκανική λατινική, τη γλώσσα των ρωμαϊκών στρατευμάτων. Νομίζω ότι αυτά τα είπα νωρίτερα παρεμπιπτόντως. Τώρα, στον περίγυρό τους αναπτύχθηκαν 4 νεολατινικές γλώσσες, τις οποίες ανέφερα επίσης νωρίτερα. Και βέβαια το ερώτημα που τίθεται πάντοτε σε μια τέτοια συζήτηση είναι ποια είναι η σχέση της βλάχικης με τη ρουμανική. Αφού συμφωνήσαμε ότι είναι 2 γλώσσες, σημαίνει ότι έχουν πολλά κοινά στοιχεία, αλλά και πολλές διαφορές. Αν μελετήσουμε όμως το λεξιλόγιο, κυρίως το λεξιλόγιο των 2 αυτών γλωσσών, θα διαπιστώσουμε ότι στα βλάχικα βρίσκουμε αρχαϊκότερα στοιχεία από ό,τι βρίσκουμε στη ρουμανική. Πράγμα το οποίο αποδεικνύει με έναν έμεσο, αν θέλετε, τρόπο, ότι τα βλάχικα δεν προέρχονται από τα ρουμάνικα όπως εκείνοι θέλουν να υποστηρίξουν. Συγγνώμη, ναι. Να διευκρινιστική, ναι. μπορείτε λατινικά αρχαϊκότερα στοιχεία, έτσι. Τι είπα? Όχι, είπατε πιο αρχαϊκά στοιχεία. Ναι, αρχαϊκά, λατινικά στοιχεία. Όχι αρχαιοελληνικά. Πώς? Το αρχαϊκό δεν σημαίνει ελληνικό. Όχι. Αρχαϊκότερα στοιχεία, μια που μιλάμε ότι οι γλώσσες αυτές είναι νεολατινικές, μιλάμε για αρχαϊκότερα στοιχεία της μητέρας της γλώσσας που είναι λατινικά. Πώς? Ναι, να εξηγήσω λίγο το συντηρητικότερο. Όταν μια γλώσσα βρίσκεται σε ένα περιβάλλον το οποίο γλωσσικά είναι διαφορετικό, εμείς για την οικονομία του λόγου το λέμε εχθρικό γλωσσικό περιβάλλον, τότε συντηρητικοποιείται για να μπορέσει να αντέξει. Τα γαλλικά του Κεμπέκ, για παράδειγμα, είναι αρχαϊκότερα από τα γαλλικά της Γαλλίας. Δηλαδή σήμερα στο Κεμπέκ, αν πάει κανείς, θα διαπιστώσει ότι τα γαλλικά που μιλούνται εκεί είναι, ας το πω έτσι σχηματικά, 200 χρόνια πίσω από τα γαλλικά της Γαλλίας. Έτσι εξηγείται η συντηρητική εμφάνιση των νεοελληνικών διαλέκτων. Τα ποντιακά, παραδείγματος χάρη, διατηρούν αρχαϊκότερα στοιχεία της ελληνικής από ότι η κοινή νέα ελληνική. Ένα παράδειγμα. Στα ποντιακά... Στα κυπριακή γλώσσα έχει. Ναι, τα ποντιακά είναι ακόμα πιο έντονο. Στα ποντιακά, παραδείγματος χάρη, η νύφη λέγεται νύφε. Το νύφε αυτό στο τέλος, αυτό το είναι η προφορά του αρχαίου ελληνικού ήτα, το οποίο προφερόταν ως 2 Άρα στα ποντιακά χάθηκε η ποσότητα του ήτα, τα 2 έγιναν 1, αλλά παρέμεινε η ποιότητα, το δηλαδή. Ενώ στα ελληνικά έγινε ιωτακισμός. Το αυτό έγινε Εμείς λέμε νύφη, εκείνοι λένε νύφε. Δηλαδή είναι συντηρητικότερο, αρχαϊκότερο στοιχείο. Αν εξελισσόταν τα ποντιακά κάποια στιγμή με την πορεία που εξελίχθηκε η ελληνική του ελλαδικού χώρου, θα γινόταν και αυτό κάποτε Είναι άλλη γλώσσα. Υπάρχει άλλη γλώσσα, η γαλλική από τα λατινικά. Υπάρχει μια μεγάλη δυσκολία. Παρ' όλα αυτά, μπορούμε σε γενικές γραμμές να πούμε μια γεωγραφική ποικιλία είναι συντηρικότερη ή αρχαιοκότερη από μια άλλη, αλλά σε γενικές γραμμές αυτό ισχύει μόνο για κάποια φαινόμενα, όχι εφόλης της ύλης. Για παράδειγμα, στα ελληνικά η τσακώνικη διάλεκτος είναι πολύ συντηρητική, γιατί αποθανατίζει στοιχεία της αρχαίας δωρικής διαλέκτου, το θηλυκό άθρο Α, το δίγαμμα. Παρ' όλα αυτά όμως η τσακώνικη, που θεωρείται η πιο συντηρητική ελληνική διάλεκτος, που διαφοροποιείται σε βαθμό γλώσσας καμιά φορά, έχει μια νεωτερική γραμματική, έχει εξαφανίσει τις πτώσεις, οπότε μια γεωγραφική ποικιλία που είναι συντηρητική για κάποια χαρακτηριστικά, για άλλα, ως προς άλλα δεν είναι. Όσον αφορά, δηλαδή δεν είναι εύκολο να πούμε ότι εφόλης της ύλης τα βλάχικα είναι πιο συντηρητικά από τα ρουμάνικα. Σε γενικές γραμμές τα ρουμάνικα και τα βλάχικα, σε σχέση με τις άλλες νεολατινικές γλώσσες, είναι πολύ πιο συντηρητικά στη διατήρηση των πτώσεων. Διατηρούν γενική δοτική και
Και αυτό είναι κάτι που τα διαφοροποιεί από τις άλλες γλώσσες. Αλλά ακόμα και μέσα στις ελληνικές γλώσσες δεν ξέρουμε ποια από όλες είναι πιο κοντινή στα λατινικά. Άλλοι λένε τα ιταλικά, άλλοι λένε η διάλεκτος της Σαρδινίας, αλλά τουλάχιστον σε κάτι που είναι πολύ σημαντικό, όπως είναι το ονοματικό σύστημα και οι πτώσεις, σίγουρα τα βλάχικα και τα ρουμάνικα είναι πιο συντηρητικά από τις υπόλοιπες. Δηλαδή θέλω να βάλω λίγο νερό στο κρασί. Ωραία. Τέλος, πρέπει να τονιστεί ότι η μεγαλύτερη επίδραση που δέχτηκε η βλάχικη γλώσσα είναι από την ελληνική. Από την ελληνική γλώσσα και την ελληνική παιδεία. Υπάρχουν βέβαια και ιδιαίτερα γλωσσικά στοιχεία στη βλάχικη γλώσσα, μερικά από τα οποία δεν απαντούν σε άλλα νεοελληνικά ιδιώματα. Γι' αυτό χρειάζεται περαιτέρω έρευνα, γιατί δείχνει μια πολύ στενή σχέση των πρώιμων εκλατινισμένων πληθυσμών αυτών με αρχαϊκά στοιχεία της ελληνικής, τα οποία δεν έχουν επιβιώσει σε άλλες νεοελληνικές διαλέκτους. Ένα παράδειγμα, στο λεξικό του Ησυχίου υπάρχει μία λέξη μία λέξη που λέει μύδας, με γιώτα, θηρίδιον τι διεστίον του σκιάμ. Είναι δηλαδή ένα σκουλίκι που τρώει τα κουκιά. Αυτή η λέξη δεν απαντά σε κανένα νεοελληνικό ιδιoma. Απαντά όμως στα βλάχικα ως ουνίδα. Δηλαδή έγινε μια κανονική εξέλιξη της λέξης αυτής στα βλάχικα και απαντά εκεί. Αν θέλει κανείς ένα πεδίο έρευνας, μπορεί αυτό να είναι ένα σημαντικό κομμάτι, ώστε να δούμε μέσα σε κείμενα πού ακριβώς μπορούν να εντοπιστούν αρχαϊκά στοιχεία της ελληνικής, τα οποία έχουν επιβιώσει στα βλάχικα. Αυτό δηλαδή θα μπορούσε να είναι ένα στοιχείο το οποίο να επιβεβαιώνει έναν ισχυρισμό ότι οι βλάχοι είναι εκλατινισμένοι με πιθανότατα αρχική μητρική τους γλώσσα την ελληνική. Τα ονόματα των βλάχων τώρα είναι επίσης γνωστό ότι οι βλάχοι δεν αυτοαποκαλούνται βλάχοι, το είπαμε νωρίτερα, άρα λοιπόν απαντώ εδώ σε αυτό το ερώτημα που έβαλα. Εγώ δεν θα δεχόμουν ούτε το βλάχι της Ελλάδας, ούτε το βλαχόφωνοι Έλληνες σαν αυτοπροδιοριστικό, αλλά θα έλεγα αρμούν. Και ως όποιον αρέσει. Αυτό είναι. Διότι όλα τα άλλα είναι ετεροπροσδιορισμοί, δεν είναι αυτοπροσδιορισμοί. Βέβαια, μην θεωρήσουμε ότι γι' αυτό είναι και κάτι μοναδικό, γιατί να θυμίσω ότι οι Γερμανοί, για παράδειγμα, έχουν 4 ή 5 ονόματα. Deutsch αυτοπροσδιορίζονται οι ίδιοι, Αλμάν τους λένε οι Γαλλόφωνοι, Νέμτς τους λένε οι Σλάβοι, Γερμάνοι είναι το παλιό τους όνομα. Καταλαβαίνετε, όλοι αυτοί είναι οι ίδιοι, αλλά ο καθένας τους προσδιορίζει με ένα διαφορετικό όνομα. Άρα λοιπόν δεν είναι κάτι ούτε το πρωτοφανές, ούτε το πρωτάκουστο να συμβαίνει αυτό. Εκείνο το οποίο εγώ θέλω να κρατήσουμε εδώ είναι ότι ο όρος αρμούν προέρχεται από το λατινικό Ρωμάνους, που είναι πολιτικός όρος. Και αυτό θέλω επίσης να κρατηθεί, δεν είναι εθνικός όρος. Ρωμάνους είναι ο Ρωμαίος υπήκοος. Θυμίζω εδώ το διάταγμα του Καρακάλα, το 212 μετά Χριστόν, με το οποίο δόθηκε το δικαίωμα του Ρωμαίου πολίτη σε όλους τους κατοίκους της αυτοκρατορίας. Άρα όλοι προσδιορίζονται από το κράτος Ρωμάνοι και ενδεχομένως, αν θέλουν, αυτοπροσδιορίζονται. Το έχουμε επιβίωση και στην ελληνική, το Ρωμάνους. Η Ρωμανία, κι αν επάρθε ανθεί και φέρει κι άλλο, είναι το τραγούδι από την άλωση της Κωνσταντινούπολης στο Ποντιακό. Ρωμοί αυτοπροσδιορίζονται σήμερα οι εναπομείναντες στην Κωνσταντινούπολη. Δεν αυτοαποκαλούνται Έλληνες, αυτοαποκαλούνται Ρωμοί. Είναι λοιπόν το κράτος αποκαλεί Ρωμαίους. Όχι. Οι ίδιοι αυτοαποκαλούνται Ρωμοί. Αλλά είναι συνώνυμο του Έλληνα. Εγώ δεν λέω, ακριβώς, δεν θέλω να τους διαφοροποιήσω, απλώς για λόγους γλωσσικούς το αναφέρω. Είναι προεθνικό.
Ο όρος ακριβώς είναι προεθνικό. Σωστό, είναι προεθνικό. Αυτό απαγορευόταν να λέγεσαι Έλληνας. Γιατί λεγόμασταν Έλληνες οι ίδιοι, οι Ρώμοι λεγόμασταν. Απογορευόταν να λέγεται έγινε σφαγή να μην λέγεσαι Έλληνας. Λοιπόν, μισό λεπτάκι τώρα, μια που θέτετε το θέμα του Έλληνας, κοιτάξτε να δείτε. Όχι, το λέω ότι είναι απογορευόταν να λέγεται. Ο χριστιανισμός επιβλήθηκε, δεν υπήρχε. Κοιτάξτε να δείτε, κοιτάξτε να δείτε. Οι λέξεις έχουν ιστορία. Και η ιστορία των λέξεων έχει πολύ ενδιαφέρον, διότι το περιεχόμενό τους διαφοροποιείται κατά εποχές. Με τον ερχομό του χριστιανισμού, Έλληνας σήμαινε ειδωλολάτρης. Έλληνας σήμαινε ειδωλολάτρης. Έτσι τον ονομάσαμε. Ο Έλληνας ποτέ δεν θα προσδιορίσει ότι είναι ειδωλολάτρης. Μισό λεπτάκι. Εσείς μιλάτε τώρα εξ ονόματος όλων των Ελλήνων, δεν ξέρω. Εγώ σας λέω από όλων μιλάω. Εγώ δεν θέλω να σας αρδείρω. δεν μιλάμε. Μιλάμε σαν μια παρθενογέννηση. Ήρθαν οι Ρωμαίοι και μας κατέκτησαν δηλαδή και μας τα επιβάλαν όλα. Χωρίς να ξεκινήσει ό,τι ελληνικό δεν έχει περάσει στην χώρα του. Ίσως είναι καλύτερα να συμπληρώσει, να διαβολώσει, αφού ολοκληρώσει. Εντάξει, δεν πειράζει, υπάρχει ένταση. Δεν είναι ποτέ με. Όχι, καθόλου. Δεν έχει τον αγαπάω του κύριο. Αλλά ίσως είναι να συμπληρώσετε καλύτερα από εφόσον τελειώσει. Και μετά μπορείτε να ακούστε ξανά αυτό που λέω. Οι λέξεις δεν έχουν την ίδια σημασία από την εμφάνισή τους μέχρι τα σήμερα. Σας θυμίζω την χαρακτηριστική περίπτωση της λέξης αγαθός. Έτσι. Είναι τίτλος τιμής στην αρχαιότητα, το καλός αγαθός, και άμα σας λένε σήμερα αγαθό, δεν ξέρω αν θα θεωρήσετε ότι είστε κολακευμένοι. Άρα λοιπόν, μην μένουμε στις λέξεις και μην ερμηνεύουμε τα πράγματα του παρελθόντος με όρους του σήμερα. Ούτε και το αντίστροφο. Αυτό είναι λάθος επιστημονικό, μεθοδολογικό. Εντάξει. Επομένως, εγώ ξαναλέω, ο όρος Ρωμάνους που δόθηκε από τον Καρακάλα σε όλους τους κατοίκους της αυτοκρατορίας είναι πολιτικός όρος. Δεν προσδιορίζει καμία εθνικότητα, διότι η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ήταν μια πολυεθνική αυτοκρατορία. Ξεκινούσε από την Ιβηρική Χερσόνησο και έφτανε στα Καρπάθια όρη. Εκεί ένας λαός μόνο ήταν αυτοί. Όλοι αυτοί ήταν Ρωμάνοι. Δηλαδή ήταν όλοι ένας λαός. Ούτε ένας λαός ήταν, ούτε μια γλώσσα μιλούσαν. Άρα λοιπόν όποιος αυτοπροσδιορίζεται Ρωμάνους με όποια εκδοχή του ονόματος ή Ρωμέν ή Ρωμούν ή Αρμούν ή ό,τι θέλετε, δεν προσδιορίζει έθνος, αλλά προσδιορίζει πολιτική ιδιότητα. Έτσι ξεκίνησε. Στη συνέχεια προφανώς παίρνει και διαφορετικές σημασίες. Και βέβαια εδώ πάλι θέλει προσοχή, δεν έχει καμιά σχέση με τους όρους Ρωμανία και Ρωμούν που χρησιμοποιήθηκε με νεολογισμό στα νεότερα χρόνια από τους Ρουμάνους, όταν το 19ο αιώνα, εκεί στην προσπάθεια να αποκτήσουν εθνική ταυτότητα, θεώρησαν ότι με αυτόν τον τρόπο θα θεωρούνταν οι γνήσιοι απόγονοι των Ρωμαίων στην Βαλκανική Χερσόνησο. Αυτό για το όνομα Βλάχος νομίζω ότι το ξέρουμε όλοι. Το όνομα Βλάχος είναι γερμανικής αρχής. Έτσι προσδιορίζαν οι Γερμανοί όλους τους Λατινόφωνους. Προέρχεται από τη λατινική φιλιβόλκη. Βλέπετε τις διάφορες εκδοχές. Σε όλη την Ευρώπη υπάρχει ο όρος αυτός. Από τους Γερμανούς περνάει στους Σλάβους με τα ονόματα που βλέπετε και στη συνέχεια στους Βυζαντινούς ως Βλάχοι. Δηλαδή ο όρος αυτός είναι όρος που δείχνει τον Λατινόφωνο. Είναι ετεροπροσδιορισμός από την πλευρά των Γερμανόφωνων. Οι Βλάχοι της Ελλάδας βέβαια είναι γνωστοί και με άλλα ονόματα, όπως Καράβλαχος, Κουτσόβλαχος, Κουτσόβλαχος κτλ. Κουτσόβλαχος είναι καλό. Διαλέγεται και παίρνει. Λοιπόν, τι σημαίνει Κουτσόβλαχος? Ναι, πολύ καλή ερώτηση. Τι σημαίνει Αστός Βλάχος. Κουτσόβλαχος.
Κουτσόβλαχος είναι και αυτό λόγιο του γραπτού λόγου. Έχει να κάνει με μια διάκριση μεταξύ, κατά μία ερμηνεία, μεταξύ Μπουίκ Βαλάχ, μεγάλη βλαχεία, και Κιουτσούκ Βαλάχ, μικρή βλαχεία. Επομένως έχουμε μια διάκριση τέτοια. Από το Κιουτσούκ Βαλάχ προέρχεται δηλαδή ο Κουτσόβλαχος. Και βέβαια υπάρχει και ένας εντελώς νέος νεολογισμός, το Αρμάνι. Έτσι. Εγώ δεν το έχω ακούσει από κανέναν να αυτοπροσδιορίζεται έτσι, αλλά ίσως θέλουν κάποιοι να συνδεθούν με τους Αρμάνι, γιατί είναι και brand name. Σχετικά με τον Κουτσόβλαχος, υπάρχει κάποια άλλη αποταμίτη και εκδοχή που θα ήθελε να τονίσει κάποιος του Βαλόντο, να την γνωρίζει? Κάποιοι τον Κουτσόβλαχο το συνδυάζουν με τη λέξη πύργος. Είναι δηλαδή. Το γερμανικό, έτσι. Ακριβώς. Μπουρζουάζ. Όχι, δεν είναι μπουρζουάζ. Για πύργους είναι. Για πύργους. Δεν είναι. Το Αρμίνι άκουσα ότι προσδιορίσε αυτούς που μένανε Αρμίν, ή ο Αρμίν του Μούτι, ή ο Αρμίν τι άκουσα. Οι παραιτιμολογίες είναι πάρα πολύ αγαπητό παιχνίδι λαϊκό, γιατί όλοι προσπαθούν να δώσουν μία ευλογοφανή εξήγηση στα πράγματα. Όπως πούμε, ο λύκος παράγεται εκ του Λίαν κακός. Είναι ο στόχος και μετά βρίσκεται το αίτιο. Ο λύκος εκ του Λίαν κακός. Ίσως να δώσω. Έχουμε επίσης αυτή η περιοχή από το Κουτσούκ την Καρνανία. Στην Ετωλοκαρνανία. Πάντως, αυτά τα ονόματα, καλό δεν τα πούμε. Η λέξη Αρβανιτόβρος. Φρασιριώτη. Ουσιαστικά εδώ μιλάμε μόνο για τους Κουτσόβλαχους, οι οποίοι είναι η μεγάλη πλειοψηφία της πύλη. Αλλά υπάρχουν όμως και αυτοί λένε ότι είναι φασαριώτες, βέβαια. Αφού οι Καρνάνες μιλάνε για είναι πώς είναι κάτι που είσαι. Αφού είπαμε, συμφωνήσαμε ότι η Κουτσόβλαχη είναι της Ετωλοκαρνανίας. Δεν υπάρχουν. Εμένα Κουτσόβλαχη είναι όλη η μεγάλη πλειοψηφία της πύλης. Μισό λεπτάκι. Μην ψάχνετε να τους εντοπίσετε, αυτοί είναι έτσι και οι άλλοι είναι αλλιώς. Είναι όρος, πώς το λένε, του γραπτού λόγου. Είναι τεχνητός, όπως και το αρουμέν. Έτσι. Αρουμέν, αυτοί είναι όλοι όροι οι οποίοι χρησιμοποιήθηκαν στη βιβλιογραφία. Δεν υπάρχουν αυτοί στην χρήση ούτε αυτοπροσδιορισμού ούτε ετεροπροσδιορισμού. Ναι, ακριβώς. Όλα αυτά είναι λόγιες κατασκευές. Με τους Αρμένους, Αρμενία. Εννοείται, βέβαια. Πρώτα ξαδέρφια. Να βρεθούμε και συγγενείς με τους Αρμένους. Λοιπόν, Βλάχους βρίσκουμε εκτός ελληνικού χώρου, εννοείται. Είναι αυτονόητο αυτό να μην μείνουμε περισσότερο εκεί. Είπαμε ότι το ρωμαϊκό κράτος ήταν πολυεθνικό, είχε πολιτική αλλά όχι εθνική ομοιογένεια. Γι' αυτό επαναλαμβάνω τον όρο Ρωμάνους ως πολιτικό όρο. Στη Χερσόνησο της Ιστρίας συναντούμε Ιστρορουμάνους, έτσι, με τα προσδιοριστικά τσιριμπίρι και τα λοιπά, μορλάκι, μαυροβλάκι. Στην Αλβανία έχουμε τους Φρασαριώτες, έτσι, στην περιοχή Φράσαρη, από την οποία βέβαια έχουμε και στον ελλαδικό χώρο. Αυτά είναι εκτός ελλαδικού χώρου σήμερα. Η Μοσχόπολη είναι η μεγάλη μητρόπολη, η μεγάλη μητρόπολη των Βλάχων, με πάρα πολύ μεγάλη πολιτιστική ανάπτυξη και οικονομική ανάπτυξη τα χρόνια εκείνα. Περνάω πάω προς το τέλος πια, σε ένα θέμα που έχει να κάνει με τη θρησκεία. Είναι ίσως ένα πράγμα το οποίο δεν το πολύ συζητάμε, αλλά έχει ένα ενδιαφέρον. Θυμίζω όσους το ξέρουν και το έχουν διαβάσει ότι ένα από τα στοιχεία της ρουμάνικης προπαγάνδας ήταν η εισαγωγή της λατρείας, όχι βέβαια στα βλάχικα αλλά στα ρουμάνικα,
Εδώ πρέπει να θυμίσω ότι η παράδοση είναι ένα στοιχείο το οποίο οι λαοί το σέβονται και το κρατούν με πάρα πολύ έντονο τρόπο. Έτσι λοιπόν οι βλάχοι τελούσαν τη Θεία Λειτουργία κατά το βυζαντινό τυπικό, άρα την τελούσαν στην ελληνική γλώσσα. Δεν σημαίνει ότι επειδή τα βλάχικα τα καταλάβαιναν θα τους βόλευε να λειτουργήσουν στα βλάχικα. Δεν ήταν θέμα κατανόησης, αλλά είναι θέμα τήρησης μιας παράδοσης. Και αναφέρω εδώ ως παράδειγμα και τους Αλβανούς της Ιταλίας, οι οποίοι χρησιμοποιούν το ρήτο Βυζαντίνου. Ακριβώς όπως λέει και κάποιος. Έτσι. Χρησιμοποιούν λοιπόν την εκκλησιαστική παράδοση, η οποία είναι θεμελιώδης και η είναι πάρα πολύ έντονα ριζωμένη. Άρα λοιπόν και σήμερα, αν γινόταν μια προσπάθεια να εισαχθεί η βλάχικη γλώσσα στη λειτουργία, που δεν θα καταλάβαινε βέβαια πολύ περισσότερο πια από ό,τι παλιότερα, θα συναντούσε την ίδια δυσκολία. Η πολιτική πλευρά του κοτσοβλαχικού ζητήματος είναι επίσης πάρα πολύ γνωστή. Δεν μπορώ να επεκταθώ, θα μπορούσε κανείς να συζητάει πολλές ώρες για αυτά. Απλώς να αναφέρω μόνο ότι. Επιτρέπετε λιγάκι στο θέμα της θρησκείας. Ναι. Υπήρξε κάποια στιγμή και στροφή προς τον καθολικισμό. Επειδή πιστεύανε και στη βοήθεια του Πάπα. Καθώς επίσης και πολλοί εξισαβήσαν. Μετά με την αλλαγή των πληθυσμών μετακόμισαν στην περιοχή της Αδριανούπολης και βλέπετε τον μουσουλμάνους βλάχους εκεί, σε 6 χωριά που μιλάνε τα βλάχικά μας. Έχουμε και εξισλαμισμούς που μετήκησαν αυτοί από την περιοχή της Αηδαίας, μετήκησαν στη Θράκη. Έχουν εντοπιστεί εκεί βλάχοι οι οποίοι εξισλαμίστηκαν. Είναι η μητέρα Τερέζα, το γένος Βοιατζή. Η μητέρα της Καλκούτας είναι βλάχη. Αυτό που μας πούμε ο κ. Μπέτρας είναι για τους λαούς της Ουγγαρίας, αν δει κανείς στη Βουδαπέστη, ότι υπήρξε ένα κομμάτι το οποίο θέλησε να αλλάξει τον τύπο του εκκλησιασμού, αλλά λόγω παρέμβασης των καθολικών κλπ. Υπήρχε μια ρήξη στην κοινότητα εκεί, την ελληνοβλαχική. Μας δώσει ένα ενδιαφέρον για όποιον. Πάνω στο τέλος για τη θρησκεία. Ισχύει ότι οι μοναδικές ευρωπαϊκές γλώσσες που υπάρχει το Βυσάρικο και την Εκκλησία, το οποίο είναι το Μπισόπρικ, την Επισκοπή, είναι στη Βλάχη και στη Ρουμάνικη. Και αυτό που μας πει. Ξανά λίγο να ακούσω. Διάβασα, δεν ξέρω αν ισχύει, ρωτάω, είναι ερώτηση. Οι μοναδικές ευρωπαϊκές γλώσσες που χρησιμοποιείται η λέξη για την Εκκλησία Βυσάρικο, όπως λέμε έτσι, άπαντε στη Βλάχη, είναι στα Βλάχικα και στα Ρουμάνικα. Όμως η λέξη αυτή, το Βυσάρικο, είναι ελληνική, είναι επισκοπή. Είναι η λέξη βασιλική. Βασιλική, ναι. Όχι επισκοπή. Η λέξη βασιλική. Βασιλική είναι τύπος ναού. Στους Γερμανούς, ορθό. Προχριστιανικού, έτσι. Κρατικού ρωμαϊκού κτηρίου. Έτσι ήδη βασιλική. Άρα αυτό μας τοποθετεί κάπου. Από μόνο το ένα πράγμα δύσκολα θα μπορούσε κανείς να πει ότι μας τοποθετεί κάπου. Μπορεί να το ισχυριστεί κανείς έτσι. Να ολοκληρώσουμε λοιπόν με το θέμα της πολιτικής πλευράς του κοτσοβλαχικού ζητήματος. Νομίζω ότι όλοι όσοι είναι λίγο μεγάλης ηλικίας εδώ ή έχουν αναμνήσεις από τα παλιά, θα συμφωνήσουν μαζί μου ότι η ταφόπλακα, αν μου επιτρέπετε να χρησιμοποιήσω αυτό τον βαρύ όρο στους βλάχους, μπήκε από τη ρουμάνικη προπαγάνδα. Τα πράγματα είναι λίγο πολύ γνωστά. Το 1853, δύο θέλετε να τους πείτε διανοούμενους, θέλετε να τους πείτε προπαγανδιστές, θέλετε να τους πείτε κατασκόπους, θέλετε να τους πείτε ό,τι θέλετε. Πάντως εκείνη την περίοδο κυκλοφορούσαν διάφοροι στα Βαλκάνια για να δουν τι είναι οι βαλκανικοί αυτοί πληθυσμοί, για να χρησιμοποιήσουν τα επιχειρήματα αυτά στις διαπραγματεύσεις που θα γινόταν εν ώψη του ότι θα κατέρεε κάποια στιγμή η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Θυμίζω παραδείγματος χάρη τους Weiss και Thompson, δύο Άγγλους περιηγητές τους λέμε εμείς πολύ μαλακά, αλλά ο ένας ήταν στρατιωτικός από αυτούς και ο άλλος ήταν αρχαιολόγος. Ήρθαν και μελέτησαν τους βλάχους της Βαλκανικής και έγραψαν ένα πολύ καλό βιβλίο, μας έχει διασώσει πάρα πολύ ενδιαφέροντα στοιχεία, The Nomads of the Balkan, οι νομάδες της Βαλκανικής, όπου αναφέρονται κυρίως τους βλάχους
και κυριότερα θα έλεγα στους Σαμαριναίους. Δεν ξέρω, κόλλησαν εκεί με τους Σαμαριναίους και ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του βιβλίου αφορά την ιστορία της Σαμαρίνας, τα έθιμα και πολύ σημαντικές πληροφορίες παίρνουμε από αυτούς. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι δεν ήταν κάτι ξεχωριστό αυτό που έκαναν οι Ρουμάνοι. Δύο λοιπόν φοιτητές Ρουμάνοι, διανοούμενοι Ρουμάνοι, ό,τι θέλετε πείτε τους, έρχονται Μολεντινεάνο και είναι Πολιτιάνο, αλλά δεν έχει σημασία, δευτερεύουσα σημασία. Έρχονται και βρίσκουν, ανακαλύπτουν ότι υπάρχει ένας πληθυσμός ο οποίος μιλάει μια γλώσσα πολύ κοντά στη δική τους. Προφανές και αυτονόητο. Πάρα πολύ εύκολα λοιπόν χαρακτηρίζονται ομοαίματοι και χαρακτηρίζονται αλήτρωτοι αδελφοί και αρχίζει ένας αλυτρωτισμός από την πλευρά της Ρουμανίας, η οποία εκείνη την εποχή αρχίζει να αναπτύσσει και έναν μεγαλοειδεατισμό του τύπου να επικρατήσει στα Βαλκάνια. Βέβαια πρέπει να έχουμε υπόψη μας το εξής, ότι ο αλυτρωτισμός των Ρουμάνων συγκρουόταν με την πραγματικότητα που είχε να κάνει με την παρεμβολή της Βουλγαρίας. Δηλαδή δεν μπορούσαν να ζητήσουν προσάρτηση των Βλάχων του πληθυσμού αυτού, αλλά το μόνο που μπορούσαν να κάνουν ήταν να τους διεκδικήσουν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, όπως και έγινε στη συνθήκη του Βουκουρεστίου το 1913, όταν ανταλλάχθηκαν ουσιαστικά οι Βλάχοι με τους αστούς, με τον αστικό πληθυσμό της Ρουμανίας, και με την άδεια της ελληνικής κυβέρνησης ιδρύθηκαν ρουμανικά σχολεία στην ελληνική επικράτεια. Ενώ πριν από αυτό τα ρουμανικά σχολεία ήταν μέρος της προπαγάνδας των Ρουμάνων με χρηματοδότηση ρουμανική. Τότε δημιουργήθηκαν σχολεία με χρηματοδότηση ελληνική και άδεια του ελληνικού κράτους. Αλλά αυτό καταλαβαίνετε ότι δημιούργησε μια πολύ μεγάλη δυσκολία στις κοινότητες των Βλάχων. Διαιρέθηκαν οικογένειες, διαιρέθηκαν χωριά, διαλύθηκαν ουσιαστικά τα χωριά και έτσι δημιουργήθηκε μια πάρα πολύ αρνητική προδιάθεση για οποιονδήποτε ήθελε να αυτοπροσδιοριστεί ως Βλάχος, και πολύ περισσότερο, το έχω ζήσει και το έχω πληρώσει, όποιον ήθελε να ασχοληθεί με τα θέματα των Βλάχων. Ο ίδιος ο πατέρας μου είπε, όταν του είπα θα κάνω διδακτορικό για τα βλάχικα, το διδακτορικό δεν το κατάλαβε. Το βλάχικα όμως, καλά ρε παιδί μου, δεν έχεις τίποτα άλλο να κάνεις. Ξέρεις τι έχουμε τραβήξει εμείς από αυτά τα βλάχικα. Εγώ ακόμα δεν έχω τελειώσει, 25 χρόνια δικαστικούς αγώνες. Μπράβο. Άρα λοιπόν είναι γνωστό, δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, τις ξέρετε όλοι αυτές τις λεπτομέρειες, απλώς τις. Ναι, να μην πούμε, επειδή πάρα πολύ έχουν ασχοληθεί με τα Βλάχους. Έχει περάσει και αρκετά χρόνος. Δύσκολο πράγμα, αλλά δεν ποινικοποιήθηκε ποτέ. Γιατί και εγώ έχω ασχοληθεί από το 1985 με τους Βλάχους. Εγώ δεν καταδικάστηκα. Δεν με ποινικοποιήθηκε. Δεν με ποινικοποιήθηκε. Δεν είναι ποινικό, δεν είναι ποινικό. Από μόνο του δεν σπίτι. Είναι άλλο πράγμα. Δηλαδή δεν σήμαινε, ναι βεβαίως ήταν δύσκολο. Αλλά και ποιο από εμάς επειδή όλα τα πράγματα έχουν ιστορικότητα, επί της δικτατορίας μεταξά πολλοί Βλάχοι ήπιαν ρετσινόλαδο. Είναι γνωστά αυτά. Άρα εξόριστη το Κακλαμάρι πήγα πολύ Βλάχοι. Επειδή ήταν Βλάχοι ή επειδή ήταν αριστεροί. Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ εύκολο. Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ εύκολο όταν θέλει κανείς να πετάξει την μπάλα στην κερκίδα ή να βρει έναν διαφορετικό λόγο. Θα πω το εξής, ότι ξέρω στο χωριό μου, το Σιράκο, ότι υπήρχε μια αριστερά ισχυρή, η οποία πλήρωσε και το φόρο του αίματος με την εξορία. Σαν ξερονίζα. Όχι γιατί τα βλάχη. Αν έχουμε, θα πω το εξής, ότι μεταξά πλήρωσαν το Μάρμαρο στην Πρέσπα. Στα χωριά που έχω υπηρετήσει πέρα, εκεί την πριν το πλήρωσαν. Αν έχουμε παραδείγματα Βλάχων οι οποίοι πήγαν εξορία επειδή ήταν βλάχοι, το πούμε, το καταθέσουμε. Μπορεί να ήταν πρόφαση αυτό. Το πούμε, να πω κάτι εδώ. Όταν πολύ σωστά επισημάνατε, έγινε αυτή η ταφόπλακα και η διαίρεση των χωριών μας, που προϋπήρχε και τις συνθήκες του Βουκουρεστίου, απλά μετά νομιμοποιήθηκε και τη ζήσαμε στο πετσί μας και έχω μνήμες, ας το πούμε έτσι, γιατί είμαι παιδί μιας τέτοιας διαίρεσης. Αυτό που θέλω να πω όμως, γιατί υπήρξαν και αυτά, το 1939-38 από την Βοβούσα, από την Πριάσα,
27 άτομα εξορίστηκαν, ντοκουμέντα αυτά, και πήγαν αρχικά στην Κόρινθο και μετέπειτα στη Χίο για πολλούς μήνες, και το αίτιο πάντα ποιο ήταν? Ότι το γεγονός ότι ερχόταν ένας πόλεμος και ότι τα χωριά μας ήταν διαιρεμένα και κάποιοι ήταν χαρακτηρισμένοι ως ρουμανόφιλοι και ως οικογένειες που έστελναν τα παιδιά τους στα ρουμάνικα σχολεία. Αυτό το κομμάτι είναι το χειρότερο απ' όλα και εν πάση περιπτώσει την ιστορία θα τη γράψουν οι ιστορικοί και οι ανθρωπολόγοι. Λοιπόν, θα τα βρουν όλα αυτά και ίσως και οι βιολόγοι βρούνε λοιπόν το DNA, διαβάζω και το γράφει και ο Κουρέτας από το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας, ότι με μία μπατονέτα σάλιου, μία βιοτεχνολογική εταιρεία στην Αμερική, σου δίνει λοιπόν την καταγωγή σου έως και 1500 χρόνια πριν. Αυτά όλα νομίζω ότι δεν μας ενδιαφέρουν και εμείς έτσι σε έναν προβληματισμό που έχουμε εδώ στη συντροφιά των βλάχων της Αθήνας, τι μας νοιάζει? Να ακούσουμε τα τραγούδια μας, να ξαναμιλήσουμε τη γλώσσα μας, γιατί όσοι δεν παντρευτήκαμε βλάχες, λοιπόν, δεν την ξαναμιλήσαμε ποτέ και είναι και η γλώσσα, ας το πούμε έτσι, των γονέων μας και των προγόνων μας. Να αναπτύξουμε όλα τα λαογραφικά στοιχεία. Πιστεύω ότι όλο το κομμάτι της πολύ μεγάλης ιστορίας και του προσδιορισμού, ας το πούμε έτσι, και να πούμε τι είναι οι βλάχοι, είναι Έλληνες, είναι Αλβανοί, είναι Σκοπιανοί, είναι Ρουμάνοι, είναι οτιδήποτε. Οι βλάχοι είναι βλάχοι. Η γιαγιά μου, λοιπόν, που ήξερε μόνο βλάχικα, λοιπόν, έλεγε νόη χήμαρμεν, αυτός ήταν ο προσδιορισμός. Επομένως, νομίζω ότι πια δεν έχει πολύ μεγάλο νόημα για τις τρέχουσες γενιές και για τα νέα παιδιά που βρίσκονται και παρακολουθούν και έρχονται και στα μαθήματα της βλαχικής, παρά μόνο να συζητήσουμε το από εδώ και πέρα. Την διδασκαλία και τη διάσωση της γλώσσας, έτσι, με σημαντικά πονήματα όπως το δικό σας, να συζητήσουμε για τα τραγούδια μας. Τα τελευταία χρόνια, 5 χρόνια που έχω μια συντροφιά στην Αθήνα, διάβασα και άκουσα και έμαθα και τραγουδάω τραγούδια τα οποία ουδέποτε τα ήξερα. Λοιπόν, και είναι βλάχικα τραγούδια. Επομένως, αυτό νομίζω ότι είναι το στίχημα του παρόντος και του μέλλοντος, και όσοι θέλουν να ασχολούνται με το παρελθόν είναι κυρίως για να μας φορτώσουν και κάτι το οποίο δεν έχουν καμία ευθύνη, τουλάχιστον οι νεότεροι. Αυτό είναι το σημαντικό και μια έτσι πρόχειρη παρέμβαση. Πολύ ωραία τα είπε ο κ. Χατζητέγας και διάβασα χθες το βράδυ ένα βιβλίο για τις ενδιαμνώτες στην Ελλάδα που αναφέρεται εκδόσεις Μεθένη, η κυρία Διβάνη, για το τραγικό, που δεν τα ήξερα ως Βασαριώτης, να μην πω. Τα είχα ξαναδιαβάσει σε νεότερη ηλικία. Όμως σε όλα αυτά που είπατε συμφωνώ. Λυπάμαι για αυτούς που τους παγίδεψαν, γιατί βγάζαν χρήματα και κάνοντας αυτές τις διασπάσεις. Φοβάμαι ότι αυτό επιχειρείτε και σήμερα, γιατί δεν τονίζετε κι εσείς αυτόχθονοι. Και αυτό διαχέεται στο διαδίκτυο, στην Αλβανία, στα Σκόπια, στη Ρουμανία. Είναι νέα οντότητα που θέλουμε να παρουσιάσουμε. Δηλαδή, από τη Λαμία και πάνω έχουμε μια οντότητα αυτόχθονη που είναι από και ποια είναι η Κιντίδα. Η βασική Κιντίδα είναι η Πίνδος. Η Πίνδος πιάνει από την Λίμνη Αχρίδα και φτάνει μέχρι την Ιταλοκαναδία. Εκεί είναι η πηγή. Και το διαχέουμε αυτό και το λέμε ότι εκεί είναι αυτόχθονη. Τι ήταν αυτή? Δεν μπορούμε να το προσδιορίσουμε? Να πάμε να κάνουμε. Όχι, όχι. Μάλιστα. Πώς θα το προσδιορίσουμε? Δεν είναι. Τι είναι δηλαδή? Πώς θα το προσδιορίσουμε? Δεν είναι εσύ τι πέτυχουσα. Οι Ρωμαίοι ήρθαν και κατακτήσανε το Ναι, ο Έλληνας ναι. Εάν ήμασταν πολιτικοί, εγώ μπράβο για την αλληλεγγύη αυτό που παρουσιάζεται, αλλά αυτό το αυτόχθονο με ενοχλεί. Εάν ήμασταν πολιτικοί, θα είχαμε απαντήσεις για όλα. Η διαφορά των επιστημόνων από τους πολιτικούς είναι ότι βάζουν ερωτήματα κυρίως στον εαυτό τους, δίνουν κάποιες απαντήσεις, για τις οποίες όμως είναι έτοιμοι να αλλάξουν όταν προκύψουν νέα στοιχεία. Γι' αυτό και διαφέρουμε πάρα πολύ από τους πολιτικούς. Οι πολιτικοί λένε αυτή είναι η πραγματικότητα, έστω και αν δεν είναι έτσι. Νομίζω να σας πείσω. Ναι. Όχι, θέλω να πω, όταν λοιπόν εγώ δεν έχω στοιχεία περί της για ένα πράγμα. Ακούσα δηλαδή στο βόρειο ελλαδικό χώρο. Στο βόρειο ελλαδικό χώρο, αν θέλετε να αναφερθούμε ιστορικά, έχουν περάσει και έχουν κατοικήσει διάφοροι πληθυσμοί. Δηλαδή, ο Ρωμαϊκός στρατός που πέρασε από εδώ δεν άφησε το αποτύπωμά του. Μιλούσε όλες τις βλάχες, δηλαδή, η γιαγιά μου στο
πάνω στο γράμμα. Να αφήσουμε τον κύριο Ντίνα να ολοκληρώσει την παρουσίαση. Αλλά τώρα πρέπει να ξέρουμε, φεύγοντας από εδώ, να πούμε τι δεν είμαστε ή τι είμαστε. Να το ξεκαθαρίσουμε. Δεν μπορούμε να το ξεκαθαρίσουμε. Να μας κάνει πάρα μια φραγίδα. Και τι να κάνουμε φιλολογική. Ωραία, αν ήρθατε εδώ, γιατί περιμένετε κάποιοι να κάνουν τις σας καλώς ήρθατε. Καλώς Όλοι θα εκφραστούν. Στη συνέχεια θα εκφραστούν. Έχει ενδιαφέρον ότι τα θέματα των βλάχων πάντοτε είναι ζωντανά. Δεν με εκπλήσει αυτό, γιατί έχω ζήσει. Δύο βλάχοι, ένα παζάρι. Λοιπόν, είναι απλό. Λοιπόν, δεν με εκπλήσει αυτό, διότι ξέρω ότι τα θέματα αυτά είναι πάρα πολύ φορτισμένα. Ο καθένας πραγματικά, έχοντας σχηματίσει μια άποψη, νομίζει ότι κάθε φορά θα την επιβεβαιώνει. Τι να κάνουμε, δεν είναι αυτό. Πάντως οι γεραιότεροι παλιά όταν έμεινα από δίπλα έκαναν με ένα στεναγμό να μητάει κανταφίνι γκρέκουλ. Αυτό και μόνο λέει πολλά. Λοιπόν, μπορούμε να ολοκληρώσουμε αν θέλετε και εδώ, αλλά εγώ θα ήθελα να κλείσω με την σημερινή κατάσταση. Πρέπει να κλείσουμε λίγο αισιόδοξα. Και σήμερα νομίζω ότι και το ελληνικό κράτος και ο πνευματικός κόσμος και η ελληνική κοινωνία έχουν γνωρίσει μέσα από έρευνες που έχουν γίνει, μέσα από δημοσιεύσεις που έχουν γίνει, την πραγματική συμβολή και την ιστορία των βλάχων, με συνέπεια να έχει αλλάξει η νοοτροπία απέναντι σε αυτόν τον πληθυσμό και να αντιμετωπίζονται με έναν σεβασμό που δεν τον βρίσκαμε τα προηγούμενα. Και αυτό βέβαια οφείλεται στο ότι πολλοί από εμάς κατάφεραν να αναδειχθούν σε διάφορες θέσεις και μέσα από την λειτουργία τους σε αυτές τις θέσεις και την δήλωσή τους και τον αυτοπροσδιορισμό τους ότι είναι βλάχοι, κατάφεραν να ανεβάσουν συνολικά όλον τον βλάχικο κόσμο στην συνείδηση του νέου ελληνισμού. Η πνευματική προσφορά των βλάχων είναι ένα πράγμα το οποίο δεν είναι γνωστό. Εκείνο που θα ήθελα εγώ να τονίσω είναι ότι οι βλάχοι την παλαιότερη εποχή, εκεί την εποχή που ακόμα η κλασική παιδεία δεν είχε γίνει κτήμα του νέου ελληνισμού, γύρω από τη Μοσχόπολη ανέπτυξαν μια παιδεία πάρα πολύ υψηλού επίπεδου. Και επειδή είμαστε γλωσσολόγοι εδώ, 2-3, θα ήθελα να αναφέρω ένα παράδειγμα δύο ανθρώπων οι οποίοι θεωρούνται πρωτοπόροι γλωσσολόγοι στα Βαλκάνια. Στα Βαλκάνια. Ο Θεόδωρος Καβαλιώτης, όχι από την Καβάλα αλλά από την Καβάγια, και ο Δανιήλ Μοσχοπολίτης. Είναι οι πρόδρομοι της συγκριτικής βαλκανικής γλωσσολογίας. Έγραψε τρίγλωσσο λεξικό ο ένας, τετράγλωσσο λεξικό ο άλλος, πράγμα που δείχνει ότι έβλεπαν ήδη η αναφορά στα λεξικά και στις γλώσσες, δείχνει την βαλκανική αντίληψη που είχαν αυτοί οι άνθρωποι και την οικουμενική αντίληψη μέσα στα Βαλκάνια, και νομίζω ότι από μόνα τους αυτά δείχνουν ότι η πνευματική προσφορά των βλάχων είναι κάτι το ξεχωριστό και πρέπει να το τονίζουμε. Πρόσωπα εξίσου σημαντικά μπορεί να βρει κανείς σε όλους τους χώρους, και στην ιστορία των Σπυριδών Αλάμπρου και στην λογοτεχνία, του Κρυστάλλι, του Ζαλοκώστα και άλλους. Το Ρίγα Φεραίου τον έχω γραμμένο εκεί πρώτον. Απλώς έχει περάσει η ώρα με τις παρεμβάσεις και δεν θέλω να σας καθυστερήσω άλλο. Επίσης η εθνική προσφορά των βλάχων είναι και αυτή αναμφισβήτητη. Σε όλους τους εθνικούς αγώνες οι βλάχοι ήταν παρόντες, ενίσχυσαν τους αγώνες και με χρήματα αλλά και με την συμμετοχή τους. Κυρίαρχος ήταν ο ρόλος των βλάχων στις παροικίες της Ανατολικής Ευρώπης. Σε όλες τις παροικίες αναφέρθηκε νωρίτερα η Ουγγαρία. Επίσης σε όλες τις παροικίες μπορεί κανείς να συναντήσει βλάχικους πυρήνες.
δεν έχω λόγο να επιμείνω σε αυτά, τα ξέρετε οι περισσότεροι. Και θέλω να κλείσω με ένα ερώτημα το οποίο τίθεται ξανά. Αν σήμερα οι βλάχοι αποτελούν μειονότητα. Είναι ένα θέμα το βλέπετε, βάζω ακαθόδη ερωτήματα, γιατί τα ακαθόδη ερωτήματα είναι αυτά που μπορούν να μας βγάλουν από κάποιο αδιέξοδο. Εγώ πιστεύω προσωπικά ότι όχι μόνο σήμερα δεν αποτελούν μειονότητα, αλλά θα μπορούσα να τις χαρακτηρίσω και εμπροστοφυλακή του ελληνισμού και ένα από τα δυναμικότερα κομμάτια του, καθώς αυτό φαίνεται από το ότι μπορεί κανείς να συναντήσει βλάχους σε όλους τους κοινωνικούς χώρους, να αναπτύσσονται, να διαπρέπουν στον χώρο των επιχειρηματιών, στον χώρο του πνεύματος, στον χώρο της πολιτικής. Επομένως, είναι δόλια η αναφορά. Πώς? Ίσως με γλωσσική διάσταση και καθόλου με πολιτική. Είναι δόλια η επαναφορά αυτού του θέματος της μειονότητας. Εγώ θέλω να το ξεκαθαρίσω ενώπιόν σας ότι δεν αισθάνομαι καθόλου μειονοτικός. Απλώς να κάνω μια διευκρίνηση με αφορμή την παρέμβαση του κυρίου Μπέι, ότι υπάρχει καμιά φορά παρεξήγηση από την χρήση κάποιων όρων ευρωπαϊκών όταν έρχονται και μεταφράζονται στην Ελλάδα. Όταν λέμε minority language στα αγγλικά εννοούμε μειονοτική γλώσσα. Τι σημαίνει μειονοτική γλώσσα? Γλώσσα που μιλιέται από λιγότερους από ό,τι μιλούν μια άλλη γλώσσα. Είναι εντελώς περιγραφική. Είναι εντελώς περιγραφικός ορισμός. Όταν όμως μου τον λένε αυτόν τον όρο, λέω, εγώ δεν θα το μεταφράσω μειονοτική γλώσσα, γιατί ο όρος μειονοτικός στην Ελλάδα είναι ιδιαίτερα πολιτικά φορτισμένος και γι' αυτόν τον λόγο δεν θα ήθελα να το μεταφράσω. Οι ολιγότερο ομιλούμενες γλώσσες. Ακριβώς. Η ολιγότερο, ο όρος η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει συστήσει και γραφείο των λιγότερων γλωσσών στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οπότε ναι, τα θέματα αυτά έχουν λυθεί. Αλλά καμιά φορά, αν δεν τα συζητούμε ακόμα και τα αυτονόητα, μπορούμε να αφήσουμε εκκρεμότητες ή παρεξηγήσεις. Λοιπόν, εγώ κλείνω με αυτά και απλώς αφήνω τα ερωτήματα τα οποία έχω θίξει στον πίνακα, απλώς για να τα θυμάστε. Και αν θέλετε, είμαστε του Ευρωπαϊκού Γραφείου των Λιγότερων Μιλωμένων Γλωσσών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ακριβώς επιδεικνύοντας αυτό το φυλάδιο αυτού του γραφείου, προδικάστηκε σε 1,5 χρόνο φυλακή και 1,5 εκατομμύριο πρόστιμο. Κακώς. Ξεκίνησε τη δικαστική αυτή διαδικασία το 1975, ακόμα δεν έχει τελειώσει. Καταδικάστηκε το 2001 με παρέμβαση τότε του τότε Υπουργού Εξωτερικών του Παπανδρέου, αθώα επαγγελματικά, αλλά η Ελλάδα διασύρθηκε. Διασύρθηκε γιατί. Παρεμβαίνουν οι πολιτικοί στη δικαιοσύνη. Τώρα καταλάβατε. Λοιπόν, εκεί παρέμβηκαν λοιπόν για να μην συνεχιστεί να διασυρθεί περισσότερο η Ελλάδα. Τώρα όμως παρενέβησαν για να πληρώσουν διπλάσια τη δικαστική δαπάνη υπέρ του βουλευτού της Νέας Δημοκρατίας που με δίωξε. Το Ευγένιο Χαϊτίδη. Και ποιος παρέμβηκε? Αρκετή πολιτική. Εκτός των πολιτικών όμως και ο πρόεδρος του Όριου Πάγου, ο Κεδίκο. Τι άλλο να πούμε. Λοιπόν, είμαι στον Άριο Πάγο, σε τέτοιο καιρό θα φτάσουν στην Ευρώπη. Όταν υποτονίζεται το Ευρωπαϊκό Γραφείο των Λιγότερων Μιλωμένων Γλωσσών της Ευρώπης, το κυνηγούσαν από κοντά. Δεν ξέρω πόσοι αστυφύλακες, πόσοι πράκτορες, δεν ξέρω. Σίγουρα να πω τώρα εδώ πέρα από την υπόθεση του Μπλέτσα, ας πούμε, εδώ με τον Σταμάτη, τουλάχιστον, λοιπόν, είχαμε γίνει και μάρτυρες όταν έγινε μία εκδήλωση στη Λάρισα, που κάποιοι ακραίοι είχαν Αυτό και μας. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να κάνουμε όλοι μας, σε αυτή τη χώρα γενικώς, είναι να απομονώσουμε τις όποιες ακρότητες εκφράζονται γύρω από τα ζητήματα αυτά. Εμείς, λοιπόν, δεν έχουμε να διεκδικήσουμε τίποτα άλλο πέρα από την βλάχικη ταυτότητά μας, τα τραγούδια μας, τους σκοπούς μας, τη γλώσσα μας που είναι το πιο σημαντικό ταυτοτικό μας. Λοιπόν, να ρωτήσω κάτι. Ναι, να συντονίσετε κύριε Μπέι. Η κυρία Πάπου. Εγώ θέλω να πω ότι δεν έχει τυχεί το ερώτημα ποιος είναι, ποιοι είναι οι βλάχοι.
Μας το ρωτήσατε. Περιλαμβάνεται στο πόσοι είναι. Για να ξέρουμε πόσοι είναι, θα πρέπει πρώτα να προσδιορίσουμε ποιοι είναι. Γιατί εμένα μου έμεινε αυτό, είναι σημαντικό, ότι τελικά υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που ζουν στα βλάχικα χωριά τα τελευταία χρόνια, χωρίς να είναι η καταγωγή τους, αλλά είναι νύφες γραμμή και όχι μόνο. Στο δικό μου χωριό μένουν και άνθρωποι που ήταν από τα παιδινά και τους άρεσαν πάρα πολύ τα βλάχικα χωριά και ήταν και φτιάξαν σπίτι και γίναν βλάχοι σιγά σιγά. Είναι δηλαδή όπως είπε ψυχολόγος, στην ψυχολογία λέμε ότι υπάρχει ο γονιός που έχει παιδιά. Υπάρχει ο γονιός που γίνεται γιατί αγαπάει τα παιδιά που υιοθετεί ή τα παιδιά των άλλων κλπ. Επομένως, είναι σημαντικό οι βλάχοι να αποτελέσουν σήμερα, μια άποψη λέω, έναν τρόπο για να γυρίσουν λίγο οι άνθρωποι στην παράδοση. Γιατί εγώ αυτό που αν πρέπει να απομονώσουμε τον εθνικισμό από τη μία πλευρά, από την άλλη μεριά εγώ βλέπω και ένα μηδενισμό προς την έννοια της καταγωγής, της πατρίδας κτλ. Από την άλλη πλευρά στην Ελλάδα. Και νομίζω ότι οι βλάχοι, επειδή αγαπάμε πολύ τον τόπο μας, μπορούμε να αποτελέσουμε και για άλλους ανθρώπους για να στραφούν προς την παράδοση, τα έθιμα, τα ήθη κλπ. Και να μην κλειστούμε εμείς στη γλώσσα μας, στη κοινότητά μας και μόνο. Δεν είναι ερώτηση, μπορεί να χρειάζεται. Ναι, όχι, δεν έχω ποτέ. Αν είναι κάποιος άλλος, να μιλήσει άλλος. Έχετε ώρα να μιλήσετε, μπορείτε να μιλήσετε. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Αν με τους Σλάβους, με τους Σλαβαγγελώνες της Δυτικής Μακεδονίας έχουμε πρόβλημα διότι το ενισχύει. Άντε με τους Τούρκους της Δυτικής Θράκης, κάποιοι υψώνουν φωνές διότι οι Τούρκοι απειλούν τη Θράκη. Με τους Σλάβους, γιατί υπάρχει τέτοια ένταση. Επειδή είμαστε βλάχοι, τσακωνόμαστε πολύ, κάποιοι φαντάζονται εθνικούς κινδύνους από τον Άρη που θα σας απαντήσω και σε μένα. Ναι, σε εσάς αυτά. Γιατί είναι τέτοια ένταση, δεν μπορώ να καταλάβω. Ναι, είμαι καχύποπτος. Μήπως θα πρέπει να απαντήσει το μιλητή αυτό. Εγώ δεν είμαι καχύποπτος με τον καθηγητή. Είμαι καχύποπτος με εκείνον ο οποίος προσπαθεί να παρουσιάσει τον βλάχη ως μια διαφορετική οντότητα, αφού δεν είναι Ρουμάνοι πια, δεν είναι ούτε Έλληνες, είναι κάτι αυτόχθον πληθυσμός, άρα είναι κάτι διαφορετικό. Άρα θα πάμε σε λίγο να διεκδικήσουμε ότι είναι ένας μειονοτικός πληθυσμός που θα πρέπει να λάβει χαρακτηριστικά όπως θα πάρουν μειονότητες σε άλλες περιοχές. Εγώ είμαι και η γυναίκα με βλάχα και εγώ βλάχος και γνωρίζουν και δύο παιδίωμες. Τα παιδιά μου έμαθα ο μεγάλος μου, ούτε θέλω να μάθω. Γιατί δεν θέλω να παγιδευτούν όπως παγιδεύσει ο κύριος Χατζηπέκας. Που έτρεψε όχι. Έτσι και τράβηξε ό,τι έχει τραβήξει. Δεν είναι στάδιο παγιδευμένος. Ο άλλος ήταν να σπασιτικά που βγάζα χρήματα. Ξεγερούσα κόντο και βγάζα χρήματα. Εγώ θέλω σαν φάρσα να ζητήσω στην Παλαιστίνη αυτό που θέλω βιώσει. Και γιατί εγώ πηγαίνω στην κορίτσια που έχω συγγενή, έτσι. Και πώς μπορεί αυτός αν δεν πάει ο κύριος Ντίνας να τους μάθει τι είναι η βλάχη, θα μάθει τι είναι όταν με 40 χρόνια ήταν κλειστός ούτε ελληνικό σχολείο ούτε τίποτα και μιλούσε εγώ στο σπίτι μόνο από την παράδοση του πατέρα του και του παππού του. Ο κύριος Ντίνας πρέπει να πάει, όχι να καθόμαστε εμείς είμαστε όλοι μορφωμένοι εδώ, πρέπει να τα ξέρουμε αυτά και να μην έχουμε ερωτηματικά. Αυτό πρέπει να ξεκαθαρίσουμε. Δεν το έχουμε ξεκαθαρίσει ή είμαστε κι εμείς κινούμενοι από διάφορα κανάλια και παίζουμε άλλα παιχνίδια. Και απευθύνομαι και σε εσάς. Γιατί ήρθα μια μέρα στην Ακαδημία, είστε ενυπνώσει. Τελείωσε. Είναι συγχαρητήρια που πλευράζουμε για την παρουσίαση. Με καλύψατε πλήρως. Το μόνο που με πείραξε είναι το αυτόχθονο που το τονίσατε ιδιαίτερα. Όλα τα άλλα τα πολυτέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Για κάποιους στεναχώρησα, χαίρομαι και γι' αυτό. Και είμαι φίλος και αγαπητός. Ευχαριστώ πολύ. Κάτσε να Σέντζ βρε, σέντζ βρε. Να μιλήσω. Να μιλήσω απλά. Λοιπόν, βέβαια, χρόνια παρακολουθάω και τα σεμινάρια των βλάχων της Παλαιστίνης Πανεπιστημίου. Εγώ δεν έχω. Πού πάω, πηγαίνω γιατί και λόγω δουλειάς και έτσι είναι η δουλειά μου. Όμως αυτό που τους βαριέμαι, είναι όταν κάθε φορά, όχι έλεγα, τώρα πάλι για την καταγωγή των πίσω. Έτσι. Αυτό το πράγμα πλέον σιγά σιγά πρέπει να τελειώσει. Συμφωνώ μαζί σας. Δηλαδή, τι θέλω να σου πω. Κάποτε ένας στην Αμερική, ένας Αφήστε τον να ολοκληρώσει όμως. Πρέπει ένας Αμερικανός βουλευτής, ο οποίος ήταν εχθρικά διακείμενος με όλες τις minority groups, τις
τις ομάδες, είτε με τους Αφροαμερικανούς, είτε με τους Λατίνους κτλ. Ήταν ρατσιστής. Του κάναμε μια πλάκα 2 δημοσιογράφοι και αποδεικνύουν ότι είχε καταγωγή Αφροαμερικάνικη. So what? Και λοιπόν, τι έγινε? Δηλαδή, ήταν Αφροαμερικανός αυτός, θέλω να σου πω με την ταυτότητα, και ευτυχώς που στις πολιτικές ταυτότητες δεν έχουμε ανάγκη τον κουρέτα και κάθε κουρέτα για να μας κάνει τις να μας κάνει DNA. Είναι κάτι το πολύπλοκο. Είναι για αυτή η επιστήμη. Είναι υπό αυτή την έννοια. Αυτό που δεν έχουμε προσέξει και που πρέπει να δεχτούμε είναι ότι έχουμε ανθρωπότυπους τελείως διαφορετικούς. Όταν, για παράδειγμα, επειδή έχω ασχοληθεί μετά και με τους Καραγκούνες, έχω κάνει συνέδρια με τους Καραγκούνες, και εκεί η παγένεια του γηγενούς, του αυτόχθονου κτλ. Και όταν οι άνθρωποι χρησιμοποιούν αυτούς τους όρους, ακριβώς το κάνουν για να δημιουργηθούν πόλοι εξουσιαστικοί και να δημιουργηθούν σχέση εξάρτησης. Αυτό εξυπηρετεί άλλους στόχους. Εμείς λοιπόν τι λέω έτσι? Η δική μου υπερβολή έχει 5 αίματα μέσα. Τι είναι αυτό? Δηλαδή, θα σκληρονίσω εγώ το περιβόλιο, όπως έλεγε πάλι το περιβόλιο, ακόμα και ο Παλαμάς το περίφημο πήρε, πάρει το και καλλιέργησέ το. Το τι θα βάλεις, πού θα βάλω, πώς θα λένε, να βάλω κρεμμύδια, αυτή να βάλει, ξέρω εγώ, κάτι άλλο. Συνεπώς, η υπεραυτότητα είναι και θέμα επιλογής. Έτσι, συνεπώς, αυτή τη στιγμή πλέον δημιουργείται ένας νέος ανθρωπότυπος με τα νέα παιδιά, όπου και η γλώσσα παίζει τελείως διαφορετικό ρόλο από ό,τι έπαιζε όταν εγώ ήμουν παιδί. Θα επιστρέψω τα νέα παιδιά με άλλους όρους, όχι με τους όρους αυτούς που ξέρουμε. Και θα ήθελα να κάνω πρώτα και για να μην πω, να μην κάνω διάλειμμα, γιατί είναι οι συνάδελφοι εδώ πέρα οι οποίοι μιλούν. Απλώς θέλω να πω κάτι στον κύριο Τίνα, ο οποίος πραγματικά και χαίρομαι γιατί εστιάζεται στη γλώσσα, παρόλο που θα ήθελα περισσότερα για τη γλώσσα. Με αλήθεια. Έτσι. Μπορούμε να πούμε. Και λέω, εντάξει, όχι. Εγώ, ξέρετε, επειδή εγώ, παρόλο που είμαι βλάκος, έτσι, αρχηγός είναι η γυναίκα μου, πρέπει να επιστρέψω στο σπίτι της. Άντρας που δεν φοβάται τη γυναίκα του δεν είναι άντρας. Λοιπόν, το ερώτημα το εξής. Μιλήσατε για τις γλώσσες, αν θέλετε, τις ελληνικές γλώσσες που είναι σε ένα άλλο στάδιο που υπάρχουν οι πρώιμες ελληνικές, παλιές ελληνικές λέξεις που υπάρχουν. Αποκλείεται εσείς το ενδεχόμενο, γιατί η γλώσσα είναι ένα στοιχείο ζωντανό του πολιτισμού. Εκφράζει το παρόν, όχι μόνο. Υπάρχει το παρελθόν, αλλά υπάρχει και το παρόν. Υπάρχει μόνο αυτό το. Έτσι, και το είδαμε και προχτές σε αυτό το πάντων. Το θεατροδρόμιο, έτσι. Όπου οι λέξεις και οι ελληνικές είναι πάρα πολλές. Αποκλείεται εσείς να υπάρχει οριζόντια κάθε φορά εισδοχή και δάνεια λέξεων, γιατί για παράδειγμα στην τραγική κάποτε, που είχε πει κάποιος, δεν και καλά, γιατί αυτό το πράγμα μπορεί να κάνει στην μνήμη μας τη θεωρία του Φαλμεράε και την καταγωγή από την αρχαία Ελλάδα, και δεν και καλά. Δεν σημαίνει ότι δεν είμαστε Έλληνες. Αλλά δεν και καλά, δεν θα τα ρίχνουμε όλα στους αρχαίους Έλληνες. Είμαστε κι εμείς έτσι. Λοιπόν, και μου έλεγε ένας δάσκαλος, κύριε Βίκο, πόσα λεφτά θέλεις για να αποδείξεις ότι η Μπαγιούσκα είναι αρχαίος ελληνικός χορός. Και λοιπόν λέω, ας πούμε ότι το αποδεικνύω. Τι σε ενδιαφέρει? Εγώ βλέπω απέναντί μου να έχω και Βουλγάρο, να έχω και Έλληνες, να έχω και και να χορεύω το ίδιο πράγμα. Δεν υπάρχει το δάνειο στον πολιτισμό. Να απαντήσω αυτό. Ναι, και ένα δεύτερο, και για εσάς κύριε. Τι εννοείται με τη λέξη βλάχικες σπουδές? Δηλαδή, υπάρχει, για παράδειγμα, βλάχικες σπουδές, για παράδειγμα εγώ, ασχολούμαι με τις πολιτισμικές ταυτότητες. Όπως μέσα εκεί πέρα, είναι και η βλάχη, το έχω γράψει αρκετά, είναι και η Σαρατσάνη, είναι η ορεινότητα, αλλά και η διαδικασία αλλαγής. Τι είναι βλάχικες σπουδές στην Ελλάδα? Έτσι, και έχω γράψει αρκετά για αυτά. Δεν θεωρώ, δηλαδή, μήπως ξέρω πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί και τελικά, έτσι, εκείνο που μένει, και που έλεγε στα παιδιά, αυτό που μένει είναι να αναδείξουμε τις τοπικότητες και την επικοινωνία των τοπικών πυρήνων των βλάχικων οικισμών, να δούμε και γιατί για παράδειγμα το Σιράκο δεν είναι διαφορετικό από ό,τι είναι. Για παράδειγμα, χθες εγώ
ένιωθα ότι είμαι ξένος στους χώρους που τραγουδάει για το χώριο. Γιατί εγώ είμαι από άλλο πολιτικό σύστημα. Από τα Τζουμέκα. Όπου γράφουμε άλλα πράγματα. Λοιπόν, έτσι. Αυτό το πράγμα ίσως πρέπει να ενισχυθεί αρκετά για να κατανοήσουμε όλο το σύστημα, το πώς λειτουργεί και πώς αφομοιώνει, έτσι. Αρκετά γιατί νομίζω ότι να απαντήσει. Μου έβαλε πολλά ζητήματα. Εγώ θα μείνω σε δύο μόνο. Το θέμα του δανεισμού, του γλωσσικού δανεισμού. Ένα πράγμα το οποίο είναι τόσο απλό και διπλανό και αυτονόητο, νομίζω μερικές φορές το μυθοποιούμε σε βαθμό που δεν χρειάζεται να το κάνουμε. Ένας πληθυσμός, όταν βρίσκει ένα καινούριο προϊόν μπροστά του ή αισθάνεται έχει μπροστά του μία ανάγκη και θέλει να την ονοματίσει, έχει δύο επιλογές. Και συμβαίνει το ίδιο σε όλο τον κόσμο. Ή παράγει με τα δικά του υλικά μία λέξη και το ονοματίζει, ή την δανείζεται μαζί με το προϊόν από εκείνο που το κάνει. Άρα λοιπόν, μην ψάχνουμε να βρούμε στο λεξιλόγιο στοιχεία τα οποία θα έχουν έρθει από κάπου αλλού. Είναι προφανές ότι ο πληθυσμός αυτός για τον οποίο συζητούμε ασχολείται κυρίως με την κτηνοτροφία. Άρα, άμα καθίσουν δύο βλάχοι να μιλήσουν για οικονομία και να κάνουν μια συζήτηση υψηλού οικονομικού επίπεδου και απαιτήσεων, δεν έχουν στη γλώσσα τους εργαλεία για να το κάνουν. Θα δανειστούν από την κοντινότερη γλώσσα, λέει η κοινή λογική, τους όρους. Γι' αυτό και ανεκδοτολογικά μερικές φορές μας κοροϊδεύουν πώς το λέτε το δημαρχείο στα βλάχικα, δημαρχείο. Το ποδήλατο, ποδήλατο. Όχι, δεν είχαμε ούτε ποδήλατο εμείς, ούτε δημαρχείο εμείς. Πώς? Γαργαλίξ. Το κινητό. Άρα ο δανεισμός είναι ένα στοιχείο το οποίο ενισχύει τις επιδράσεις αυτών των πληθυσμών με τους όμορους πληθυσμούς κάθε φορά. Δεν είναι κάτι ξεχωριστό και ιδιαίτερο. Όσο διαφορά τις βλάχικες σπουδές που έθεσε ο κύριος Μπέης, ας απαντήσω εγώ για λογαριασμό του, δεν εννοεί κατά ανάγκη να το απομονώσουμε. Μέσα στο σύνολο, όπως το θέσατε πάρα πολύ καλά, μπορούμε να δούμε την ιδιαιτερότητα των βλάχων, αλλά ταυτόχρονα βλέποντας το ειδικό και το γενικό σε μια διαλογική σχέση και όχι απομονώσουμε το άλλο. Γιατί και για να εκφέρουμε γενικές απόψεις πρέπει να έχουμε μελετήσει τα επιμέρους. Γιατί καμιά φορά γενικολογούμε χωρίς να ξέρουμε τα επιμέρους. Αν έχουμε γνώση των επιμέρους, μπορούμε να στήσουμε μια γενικότερη ομπρέλα πάνω από αυτά. Φεύγοντας, να σας βάλω ένα φάουλ. Γιατί στους βράχους δεν υπάρχει η λέξη ευχαριστώ. Εγώ που έχω λοιπόν, πέστε μου γιατί δεν υπάρχει. Πριν δεν θέλετε να απαντήσω εγώ. Λοιπόν, είναι ωραίο αυτό το ανεκδοτολογικό στιγμιότυπο, αλλά νομίζω ότι μπορούμε να το απαντήσουμε κιόλας. Για το ευχαριστώ. Μερικές φορές, αν μιλούμε σοβαρά, έτσι, αν κάνουμε πλάκα, στέκει. Αλλά αν μιλούμε σοβαρά πρέπει να κατανοήσουμε ότι κάθε λαός, κάθε πληθυσμός, κάθε γλωσσική κοινότητα έχει έναν ιδιαίτερο τρόπο να ονοματίζει την πραγματικότητα. Επομένως, αν έχω τη λέξη ευχαριστώ στα ελληνικά, δεν σημαίνει ότι πρέπει να βρω τη λέξη ευχαριστώ σε όλες τις γλώσσες του κόσμου. Δεν υπάρχει ευχαριστώ σε όλες τις γλώσσες του κόσμου. Δεν ευχαριστούν οι άνθρωποι, είναι αγενείς. Όχι. Έχουν άλλους τρόπους. Στα βλάχικα λοιπόν, αν μου πείτε εμένα πώς είναι το ευχαριστώ, θα πω σχήγιν. Δεν είναι ευχαριστώ αυτό. Μια ρησί. Να είστε καλά. Πώς? Μια ρησί. Πες το εσύ έτσι. Εγώ πάντως όταν θέλω να πω σε κάποιον ότι τον ευχαριστώ για κάτι που μου έκανε ή που μου είπε, του λέω σχήγιν. Μπράβο. Άρα λοιπόν, όχι μόνο ένα ευχαριστώ βρίσκουμε στα βλάχικα, πολλά τελικά εδώ, ακούσαμε 3-4. Γι' αυτό... Μπράβο. Στα κωνσταντινικά είναι άμεση φτύσου. Τι θα πει όμως, είναι τόσο ευτελές αυτό που είπα, που σου έκανα, ώστε δεν αξίζει το τι μου έρεσε, κάτι σου έκανα. Και αυτό αν θέλετε, το βρίσκουμε και στα τουρκικά.
Στα τουρκικά το ευχαριστώ δεν είναι merci που λένε τώρα οι σύγχρονοι Τούρκοι. Είναι ούτε το teşekkür ederim, είναι το bir şey değildir. Είναι ένα πράγμα, τίποτα δεν είναι. Δηλαδή σαν να μην συφτήσω το Κωνσταντινίδικο. Δηλαδή, είναι ένα πράγμα που σου έκανα σαν τίποτα. Και στα πορτογαλικά είναι μπριγά, θα πει υποχρεωμένος. Άρα λοιπόν αυτά είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα να τα δει κανείς συνολικά για να βγάλει συμπεράσματα για πολλά άλλα πράγματα. Θα μπορούσαμε στο ονοματολογικό κομμάτι να επεκταθούμε πάρα πολύ, γιατί υπάρχουν πάρα πολλά παραδείγματα που δείχνουν ότι. Τώρα μια που το άνοιξα, δώστε μου ένα λεπτάκι μόνο να το εξηγήσω. Στα ελληνικά υπάρχει η λέξη αδελφός και η λέξη αδελφή. Έτσι. Στα ελληνικά λοιπόν έχω την ίδια λέξη για την σχέση αυτή των δύο αδελφών, των δύο ανθρώπων, η οποία σχετίζεται και ετυμολογικά. Είναι από το α και το δελφής που σημαίνει μήτερα. Είναι αυτοί δηλαδή που προέρχονται από την ίδια μήτερα. Αν πάω στα αγγλικά ή αν πάω στα βλάχικα, διαπιστώνω ότι έχω πάλι δύο λέξεις, αλλά δεν είναι ετυμολογικά συγγενείς. Άρα κάτι διαφορετικό λένε αυτοί οι Άγγλοι που λένε brother και sister, ή οι Βλάχοι που λένε φράτη και σοάρα. Αν πάω στα Μαλαισιανά, το οποίο τα ξέρω πολύ καλά, λοιπόν θα βρω μία μόνο λέξη, τη λέξη σουντάρα, που σημαίνει αδελφός ή αδελφή ανεξαρτήτως φίλου. Μισό. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει άλλη αντιμετώπιση του πράγματος. Αν πάω στα Σλάβικα ή στα Ουγγρικά, θα βρω 4 λέξεις. Είναι μια λέξη για τον μεγάλο αδερφό και όλοι οι άλλοι είναι οι ίδιοι. Μια λέξη για τη μεγάλη αδερφή και όλοι οι άλλοι είναι οι ίδιοι. Άρα λοιπόν εδώ έχω 4 λέξεις για αυτό που στα ελληνικά έχω 2, στα αγγλικά και στα βλάχικα έχω 2 και στα μαλαισιανά έχω 1. Άρα σημαίνει ότι οι λαοί αυτοί εστιάζουν σε διαφορετικά σημεία και ονοματίζουν τα πράγματα και τις σχέσεις. Τώρα, αν αρχίσουμε και λέμε η δικιά μας γλώσσα είναι πιο πλούσια από τη δικιά σας, πέφτουμε σε άλλη μια παγίδα που αν θέλετε να πέσουμε σε αυτήν, εύκολα θα σας βγάλω. Αλλά ας μην μονοπολώ γιατί κάτι που συνάδελφος θέλει να ρωτήσει κάτι. Κάνω μια ερώτηση κάτω θα το ρίξω σπίτι. Σχετικά με τα μογολινίτικα, έχουν καμία σχέση με σλαβικά? Τα μογολινίτικα έχουν τις περισσότερες σλάβικες επιδράσεις από όλα τα άλλα βλάχικα. Αλλά είναι βλάχικα. Όχι βλάχικα, είναι νεολατινική γλώσσα. Έχει μελετήσει τα μογολινίτικα, έχει γράψει την γραμματική των μογολινίτικων ο Κατσάνης, ο Νίκος που λέγαμε. Οι ποντιακοί σύλλογοι ασχολούνται καθόλου με τις γλώσσες? Πώς δεν ασχολούνται? Νομίζω ότι ασχολούνται. Σε βλάχοι και δηλώσεις, αλλά για το θέμα της γλώσσας οι βλάχοι ασχολούνται. Δεν άκουσα, συγγνώμη. Ότι έχω συμμετέχει σε βλάχες εκδηλώσεις. Α, οι βλάχοι. Αλλά για το θέμα της γλώσσας δεν ασχολούνται καθόλου. Πολύ καλή παρέμβαση. Υπάρχει ερμηνεία και η ερμηνεία είναι ιστορική. Πολιτική είναι. Ιστορική, αυτό σημαίνει πολιτική. Όλα λοιπόν αυτά τα οποία είπαμε νωρίτερα νομίζω ότι αποδεικνύουν ότι τα θέματα της βλάχικης γλώσσας είναι έντονα φορτισμένα ή από τη μια μεριά ή από την άλλη. Οπότε ο καλύτερος τρόπος για να μην έχεις μπελάδες είναι να μην ασχολείσαι καθόλου με αυτά. Να προσθέσω κάτι σε αυτό. Σήμερα τα βλάχικα διδάσκονται με κάποιο τρόπο από διαφόρους συλλόγους στην Ελλάδα, μεταξύ των οποίων και από το Σύλλογο Βλάχων της Αθήνας, εδώ πέρα, με περισσότερο ή λιγότερο επιστημονικό. Εγώ προσωπικά τα δίδαξα και στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης για 3 εξάμηνα. Ακριβώς. Θα κάνω και μια μικρή τοποθέτηση. Εγώ υπήρξα στην Βάρκανη, κατέβηκα από το βόρειο της Βαλκανικής. Γιατί εμφανιστήκαν σε μια εποχή μεταναστεύσεων και ακατέσεων και να το συμπληρώσουν με τον θρόνο του Σλάβου. Όπως οι Σλάβοι επιζατίστηκαν και χάθηκε στη Σλαβοφωνία, τουλάχιστον στην Νότια Ελλάδα, κάπως έτσι θα εξελίχθηκαν. Αυτή είναι και η απόψη. Είναι μια απόψη. Όλες οι απόψεις ακούγονται. Ο Θοδωρίζος, κύριε. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχήν να ξεκινήσω από αυτό που είπατε για τους όρους γένειας και τι είναι αυτό το λόγο. Και το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό για να μπορέσω αυτό που θέλω να πω. Υπάρχουν πολλά διαφορετικά συστήματα συγγένειας στον κόσμο και θα πάρω δύο πολύ διαφορετικά και ακραία για να δείξω το πόσο εύστοχο είναι αυτό που λέτε. Γιατί ουσιαστικά αυτό που θέλετε είναι ένα ζήτημα μετάφρασης από μία γλώσσα σε μια άλλη, γιατί θεωρώ ότι βρίσκεται πηγή πάρα πολλών παρεξηγήσεων.
στο ζήτημα της μετάφρασης. Έχουμε τα κρόουμάνα συστήματα τα οποία συναντάμε στην Βόρεια Αμερική, όπου εκεί για παράδειγμα δεν υπάρχει διαφοροποίηση μεταξύ θύμη και πατέρα. Όλοι αυτοί που βρίσκονται μια γενιά πριν από σένα καλύπτουν για τον πατέρα, χρησιμοποιείται ο ίδιος όρος για αυτούς. Είναι ένα ταξινομικό σύστημα συγκεκριμένο. Απ' την άλλη, έχουμε απόλυτα περιγραφικά συστήματα, όπως το Σουδανέζικο, το οποίο είναι το τουρκικό σύστημα τέτοιο. Όπου εκεί για το οίκο, το υποκείμενο, για κάθε άνθρωπο, αν ας πούμε έχει άλλον όρο για τον αδελφό του πατέρα, για τον μεγάλο αδελφό του πατέρα, για τον μεγάλο αδελφό της μάνας, για τη μικρή αδελφή της μάνας. Δηλαδή εκεί η σχέση γίνεται σε εξατομικεύει. Πάμε στο αντίθετο άκρο. Ξεκινάω από αυτό λοιπόν, γιατί εδώ θεωρώ ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο ζήτημα παρεξήγησης. Είπατε πριν και πάρα πολύ σωστά ότι παίρνουμε διάφορους όρους απ' έξω και τους μεταφράζουμε εδώ πολλές φορές με έναν και τόσο πετυχημένο τρόπο. Και κάποια από αυτοί είναι πολιτικά φορτισμένοι. Εδώ να υπενθυμίσω ότι στην νέα ελληνική γλώσσα δεν υπάρχει μια βασική διάκριση που υπάρχει τουλάχιστον σε όλες τις ευρωπαϊκές γλώσσες. Το έχει κάνει το ζήτημα της ταυτότητας. Ανάμεσα στα λεγόμενα ethnic group, το οποίο έχει μεταφραστεί ως εθνότητα, και το έθνος, που στις μεγάλες ευρωπαϊκές γλώσσες είναι ετυμολογικά διαφορετική. Είναι το nation nation. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα λοιπόν στους διάφορους λόγους που είναι κατεξοχήν πολιτική, να υπάρχει, θα το έλεγα, μια σύγχυση, η οποία βέβαια έχει να κάνει και με την ιστορική επικράτηση ενός συγκεκριμένου μοντέλου εθνικού λόγου στην Ελλάδα, που είναι ένας ομονοεθνοτικός εθνικισμός, που πιστεύει ότι το έθνος στηρίζεται σε μία εθνότητα και αυτό έχει αποτέλεσμα να μπερδεύουμε δύο πράγματα που είναι εντελώς διαφορετικής τάξης. Και εδώ θα μιλήσω και λίγο με μαρξιστικούς όρους. Τα εθνολογικά φαινόμενα, όπως για παράδειγμα είναι η καταγωγή, με μαρξικούς όρους θα έλεγα, ένα φαινόμενο καθεαυτό. Έχουμε μετακινήσεις πληθυσμών, επιμειξίες, δυναμικό βέβαια, αλλά καθεαυτό. Ανεξάρτητα αν εμείς μπορούμε να το ελέγξουμε, αν έχουμε τις πηγές για να το κάνουμε. Απ' την άλλη, το έθνος, ένα φαινόμενο στο οικοπολιτικό. Έχει να κάνει ουσιαστικά με τη συνείδηση ενός πληθυσμού ότι είναι αυτός που είναι. Και το να ταυτίζουμε το νασιόν, το έθνος, με την εθνοτική ομάδα είναι κάτι που, αν θέλετε, επιστημονικά τουλάχιστον δεν απαντάει σε τίποτα. Υπήρχε ο Σμιθ, ένας ανθρωπολόγος που θεωρούσε ότι τα έθνη που έρχονται από εθνικές ομάδες είναι μια θεωρία που δεν την υποστηρίζει κανένα σοβαρά στον χώρο της κοινωνικής ανθρωπολογίας. Και θα φέρω ένα παράδειγμα: έχουμε τους Αρβανίτες της Ελλάδος, όπου έχουμε απόλυτα ιστορικά στοιχεία. Τώρα για να μην κουρευόμαστε. Τώρα αυτά ότι αρχαίοι γονείς, οι άνθρωποι του 14ου αιώνα κατεβήκαν από την Νότια Αλβανία. Είναι τόσκηδες, έτσι. Και έχουμε ιστορικά στοιχεία ότι είναι τόσκηδες στην καταγωγή. Το ότι είναι λοιπόν τόσκηδες στην καταγωγή εθνοτικά, ως ένα εθνολογικό φαινόμενο καθεαυτό, δεν σημαίνει ότι αυτοί σήμερα δεν μπορούν εθνικά να είναι Έλληνες. Γιατί αν πάμε πάλι σε μαρξιστικούς όρους και πια μιλήσουμε για το έθνος, για τον εαυτό του, για το το σύμπαν της εθνικής συνείδησης, προφανώς αυτοί οι άνθρωποι είναι εθνικά Έλληνες, ανεξάρτητα από ποια είναι η καταγωγή τους. Το να καθόμαστε λοιπόν να ψάχνουμε να βρούμε από πού το DNA του καθενός μας και όλα αυτά τα πράγματα, δεν νομίζω πρώτον ότι έχει καμία σημασία. Και δεύτερον, τουλάχιστον εγώ τα έχω πάρα πολύ καθαρά στο μυαλό μου, ότι μπορώ την ίδια στιγμή να είμαι εθνικά Έλληνας πολίτης, γιατί ένας νομικός δεσμός με αυτό το κράτος το οποίο είμαι πολίτης, και το οποίο έχω μεγαλώσει, και ταυτόχρονα να έχω μια διαφορετική εθνοτοπική παράδοση. Εγώ δεν είμαι και καθαρός βλάχος, το βάζω εισαγωγικά, δεν πιστεύω στην της καθαρότητας. Είναι η μητέρα μου βλάχα, ο πατέρας μου καρδιέρος. Αυτό ήθελα να πω και για να μην σας κουράζω, εγώ θα σταματήσω. Γι' αυτό και εγώ είπα ότι αν με ρωτήσετε εμένα ποιο θα ήταν το κριτήριο του ποιος είναι ο βλάχος, θα έλεγα αυτός που θα δηλώσετε. Από εκεί και πέρα όλα τα υπόλοιπα δεν μπορούν να σταθμιστούν με έναν τρόπο που να είναι αποδεκτός από όλους. Μπορώ να πω κάτι, να συμπληρώσω για τον κύριο μου, μου επιτρέπετε. Αναφερθήκατε στους άλλους τόσκηδες. Αν πάμε όμως λίγο πιο πίσω για τους Αρβανίτες που κατέβαν κάτω, είναι πελαζικό φύλλο, καθαρό πελαζικό φύλλο, υλικό πελαζικό. Είναι πρωτοξάδερφο του ελληνικού φύλλου. Είναι αυτόχθονες εδώ. Όλοι οι άλλοι. Έτσι θα φτάσουμε στον Αδάμ και την Εύα και στον Αδάμ ήταν να πίσω μάτια. Σαν παρθενογέννηση θα δεχτούμε το 146 δηλαδή για μας. Δεν το δέχομαι εγώ τη γεννήση από το 146. Λέξη κακιά, χρησιμοποιήσετε όμως μια κακιά λέξη, είναι αυτό. Προσέξτε, αν μου επιτρέπετε όμως με απόλυτο σεβασμό, αν πάμε όχι λίγο και αν πάμε πίσω, τουλάχιστον εγώ είμαι από τους ανθρώπους, θεωρώ ότι όλοι οι άνθρωποι δηλαδή έχουν κοινή καταγωγή από το Homo sapiens. Άρεσε τώρα σε όλη την καταγωγή. Να ολοκληρώσουμε και να ευχαριστήσουμε.
αυξάνονται βλάχοι, η συντροφιά των βλάχων μας έχει στόχο να διασώσει τις ρίζες μας, να πούμε τις ρίζες μας, την κουλτούρα μας, τη γλώσσα μας. Οπότε σας περιμένουμε.